Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση για την Παγκόσμια ημέρα εθελοντή αιμοδότη. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους φορείς που μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Ανδρέα Ξανθό, Υπουργό Υγείας, να προλογίσει. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ ιδιαίτερα για την πρόσκληση, το ΕΚΕΑ και όλους τους συλλόγους των εθελοντών αιμοδοτών. Από ό,τι μαθαίνω υπάρχει μια εκπροσώπηση πολύ μεγάλη και από την επαρχία. Προφανώς είναι μια σημαντική μέρα αυτή για τους ανθρώπους που ασχολούνται με την εθελοντική αιμοδοσία, αλλά και με όσους έχουν την ευθύνη για τη διαχείριση αυτού του πολύτιμου αγαθού. Είναι σημαντικό που, αν έχω πληροφορηθεί σωστά, για πρώτη φορά αυτή η εκδήλωση γίνεται σε ένα τέτοιο χώρο. Έχει μια λογική εξωστρέφειας, μια λογική καινοτομίας. Νομίζω χρειάζεται αυτό. Χρειάζεται να βρίσκουμε τρόπους να διαδίδουμε ένα μήνυμα και μια πράξη που έχει ένα ισχυρό συμβολισμό αλτρουισμού και κοινωνικής αλληλεγγύης. Και αυτή την περίοδο τη χρειαζόμαστε και την ανθρωπιά και την κοινωνική αλληλεγγύη. Σε αυτή την κρίσιμη φάση που βρίσκεται και η χώρα μας και η κοινωνία και οι καθημερινοί άνθρωποι. Χρειαζόμαστε αυτό το μήνυμα της προσφοράς, της ανιδιοτελούς προσφοράς, το μήνυμα της αλληλεγγύης και της ευαισθησίας για τον άλλο. Το Εθνικό Κέντρο Ελέγχου Αίματος νομίζω ότι έχει κάνει πολύ σημαντικές προσπάθειες το τελευταίο διάστημα να γυρίσει πραγματικά σελίδα, να αναβαθμιστεί το επίπεδο διαχείρισης του αίματος, να αξιοποιηθούν τα εργαλεία της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και της πληροφορικής, να υπάρχουν καταγραφές μητρώα αιμοδοτών και ηλεκτρονική παρακολούθηση των φιαλών από τον αιμοδότη μέχρι τον ασθενή. Αυτό νομίζω ότι αναβαθμίζει πάρα πολύ το επίπεδο ασφάλειας, διευκολύνει την παρακολούθηση των αποθεμάτων και την επάρκεια και νομίζω ότι εξυπηρετεί και ενδυναμώνει το στόχο να αποκτήσουμε σαν χώρα και σαν σύστημα υγείας την αυτάρκεια που όλοι ονειρευόμαστε σε αυτό το κρίσιμο και ζωτικό κοινωνικό αγαθό. Θεωρώ ότι οι προσπάθειες αυτές πρέπει να στηριχθούν όσο γίνεται πιο ενεργά από την πολιτεία, φυσικά και από την κοινωνία των πολιτών, από τους ανθρώπους των εθελοντικών οργανώσεων, των συλλόγων αιμοδοτών, που πραγματικά η εικόνα που έχω και εγώ προσωπικά από τον τόπο μου είναι ότι κάνουν μια εξαιρετική δουλειά με αφοσίωση πολλών ανθρώπων, με συστράτευση κοινωνικών δυνάμεων, προσωπικότητων, φορέων που έχουν επιρροή στις τοπικές κοινωνίες. Τα ετήσια event τα οποία γίνονται σε όλες τις πόλεις νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό κοινωνικό γεγονός με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα, και θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο πραγματικά δίνεται η προτεραιότητα που πρέπει σε αυτόν τον τομέα. Αυτό που μπορούμε να υποσχεθούμε, γιατί νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πια φιδωλοί στις υποσχέσεις, αυτό που μπορούμε να υποσχεθούμε είναι ότι με τους δεδομένους περιορισμούς και με τις γνωστές ανάγκες και προβλήματα που έχει το σύστημα υγείας, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να στηρίξουμε αυτή την παρέμβαση, αυτή τη συλλογική και συνεργατική προσπάθεια όλων σας, έτσι ώστε ο Έλληνας ασθενής να αισθάνεται ασφαλής την ώρα που θα μεταγγίζεται, να αισθάνεται ότι ένα σοβαρό και ζωτικό και απειλητικό για τη ζωή του σύμβαμα υγείας θα αντιμετωπιστεί με επάρκεια και με αξιοπιστία. Εύχομαι καλή δύναμη, καλή συνέχεια και καλή ευόδοση των προσπάθειών σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Υπουργό. Σειρά έχει η κυρία Χαρά Ματσούκα, πρόεδρος του Εθνικού Κέντρου Αιμοδοσίας. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ, κύριοι εκπρόσωποι οργανισμών και φορέων, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, συνάδελφοι. Έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να σας καλωσορίζω εδώ στην εκδήλωση που οργανώνει το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας εθελοντή αιμοδότη, όπως έχει καθιερωθεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας η 14η Ιούνιου. Μια εκδήλωση η οποία, όπως είπε και ο Υπουργός, είναι πρώτη φορά που γίνεται από το ΕΚΙΑ και η οποία είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας. Κυρίες και κύριοι, ο εθελοντισμός δεν είναι φιλανθρωπία, είναι μια έμπρακτη έκφραση κοινωνικής αλληλεγγύης και ανθρωπιάς. Και η εθελοντική αιμοδοσία είναι μία από τις πιο συγκινητικές μορφές της. Οι εθελοντές αιμοδότες είναι οι πιο ευαισθητοποιημένοι πολίτες και ανάμεσά τους βρίσκουμε συχνότερα και δότες αιμοπεταλίων, μυελού των οστών, δωρητές οργάνων. Στη χώρα μας η εθελοντική αιμοδοσία έχει ασφαλώς περιθώρια ανάπτυξης. Μόνο 52% του αίματος που συλλέγουμε κάθε χρόνο προέρχεται από εθελοντές αιμοδότες, ενώ το 41% προέρχεται από δότες αντικατάστασης, δηλαδή το συγγενικό περιβάλλον των ασθενών. Επίσης, 2% καλύπτεται από τις ένοπλες δυνάμεις και δυστυχώς εισάγουμε ακόμα το 5% από τον Ελβετικό Ερυθρό Σταυρό. Γεγονός που δεν μας τιμά και γεγονός που έχει υπολογίσιμο κόστος. Αυτά σε σύγκριση με τις πιο πολλές χώρες της Ευρώπης, όπου περίπου το 95% του συλλεγωμένου αίματος προέρχεται από εθελοντική αιμοδοσία, ενώ δεν νοείται βέβαια η υποχρέωση να καταθέσει αίμα το περιβάλλον του ασθενούς, παραδείγματος χάρη για να χειρουργηθεί ο συγγενής του. Γιατί συμβαίνει αυτό? Στη χώρα μας δεν υπάρχει έλλειψη ευαισθησίας και ανθρωπιάς. Αυτό που λείπει είναι η συστηματική ενημέρωση βασισμένη σε ένα εθνικό σχέδιο προσέλκυσης που θα νικήσει την άγνοια, το φόβο, την αδιαφορία. Εδώ μπαίνει ο ρόλος μας. Το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας είναι ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου που ιδρύθηκε το 2005, εποπτεύεται από το Υπουργείο Υγείας και είναι η αρμόδια αρχή που είναι υπεύθυνη για την εκπόνηση στρατηγικού σχεδίου για την αιμοδοσία, δηλαδή για την προσέλκυση και διατήρηση εθελοντών αιμοδοτών, τη συλλογή, διατήρηση, έλεγχο, διακίνηση του αίματος και των παραγόγων του σε επίπεδο επικράτειας, την εποπτεία όλης της αλυσίδας παραγωγής και επεξεργασίας του, τέλος, την εξασφάλιση εθνικής αυτάρκειας αίμα. Με αίσθηση του βάρους αυτής της ευθύνης του ρόλου μας, προσπαθούμε να ανταποκριθούμε. Στον ένα περίπου χρόνο της παρούσας διοίκησης του ΕΚΙΑ, με την αμέριστη στήριξη του Υπουργείου Υγείας, σχεδιάζει: πρώτο, την εκπόνηση εθνικού στρατηγικού σχεδίου για την αιμοδοσία, που περιλαμβάνει προσέλκυση εθελοντών, συλλογή, έλεγχο, επεξεργασία αίματος μέχρι τη μετάγγιση του στο ασθενή. Δεύτερον, αλλάζουμε την οργανωτική δομή της αιμοδοσίας, προωθώντας τη συγκεντρωποίηση σε προμήθειες υλικών, συγκεντρωποίηση στον έλεγχο του αίματος και στην επεξεργασία. Αυτό θα έχει αποτέλεσμα καλύτερο έλεγχο ποιότητας και οικονομία κλίμακας. Τρίτον, ολοκληρώνουμε το ενιαίο ηλεκτρονικό μητρό και ηλεκτρονική κάρτα αιμοδοτών, το αίμα, με σχεδιασμό επέκτασής του σε πλήρες πληροφοριακό σύστημα για την αιμοδοσία. Με την εφαρμογή του θα έχουμε πλήρη εικόνα σε πραγματικό χρόνο, online, όλης της αλυσίδας της μετάγγισης, από τη φλέβα του αιμοδότη ως τη φλέβα του ασθενή. Αυτό, πέρα από την αύξηση της ασφάλειας της μετάγγισης, θα βοηθήσει στο σχεδιασμό στοχευμένης προσέλκυσης συγκεκριμένων πληθυσμιακών ομάδων. Τέταρτον, το ΕΚΙΑ αποκτά οργανισμό μετά από ένα αγώνα δεκαετίας, ώστε να μπορέσει να στελεχωθεί πλήρως και να επιτελέσει το έργο του. Πέμπτον, εξορθολογίζουμε τη μεταφορά αίματος και σχεδιάζουμε την ανάληψή της από το ΕΚΙΑ σε όλες τις μεταφορές εντός Αττικής. Έκτον, τέλος, το ΕΚΙΑ για πρώτη φορά ανοίγεται στην κοινωνία, αγγενιάζοντας μια εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του πληθυσμού σε θέματα αιμοδοσίας. Η φετινή καμπάνια για την Παγκόσμια ημέρα εθελοντή αιμοδότη έγινε σε πανελλήνιο επίπεδο, με αφίσα και υλικό που μοιράστηκε σε όλες τις αιμοδοσίες της χώρας. Επιχειρούμε ένα ενιαίο σχέδιο προσέλκυσης με κοινό, άρα ισχυρότερο μήνυμα. Επίσης, συνεργασία με τη Διεύθυνση Αγωγής Υγείας του Υπουργείου, σχεδιάζεται καμπάνια με στόχο τα σχολεία, συλλογικούς φορείς και πληθυσμιακές ομάδες
που θα έχει διάρκεια και συνέχεια και θα είναι εθνικής εμβέλειας. Κυρίες και κύριοι, μέχρι τώρα στη χώρα μας, στην αιμοδοσία και όχι μόνο, κυριαρχεί ο κατακαιρματισμός λειτουργιών, υπηρεσιών, δομών. Από την άλλη μεριά, διακρίνουμε τις εξαίρετες μεμονωμένες προσπάθειες από εμπνευσμένους ανθρώπους, τόσο από συλλόγους και ομάδες εθελοντών αιμοδοτών, όσο και από διευθυντές αιμοδοσιών και προσωπικό, που έχουν χαράξει δρόμους στη δύσκολη και ευαίσθητη περιοχή της αιμοδοσίας. Αυτό ούτε αρκεί, ούτε είναι αποτελεσματικό, οι μεμονωμένες προσπάθειες. Ωστόσο, όλοι μαζί μπορούμε. Με το σύνθημα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για τη φετινή Παγκόσμια ημέρα, το αίμα μας ενώνει όλους, ξεκινήσαμε την καμπάνια μας συστρατεύοντας στην κοινή δράση όλους τους εμπλεκόμενους, επαγγελματίες υγείας, ασθενείς, εθελοντές και εκπαιδευτικούς, ώστε να εκπέμψουμε ένα ενιαίο και ισχυρό μήνυμα, να κάνουμε την εθελοντική αιμοδοσία να μπει σε όλα τα σπίτια, να γίνει βίωμα από την παιδική ηλικία και καθημερινή συνήθεια, κάτι που θα εντάσσουμε όλοι στη ρουτίνα μας. Ας γίνουμε όλοι κρίκοι της αλυσίδας, γιατί ζούμε, μεγαλώνουμε, αρρωσταίνουμε και γερνάμε μέσα σε κοινωνία. Και η κοινωνία αυτή έχει υποχρέωση να φροντίσει τα μέλη της. Να περάσουμε μια νέα αντίληψη για την αιμοδοσία στη χώρα μας. Δώσε αίμα, όχι για τη στιγμή της ανάγκης, όχι για το φίλο και το συγγενή, αλλά για οποιονδήποτε ανώνυμο άνθρωπο που το έχει ανάγκη. Δώσε λοιπόν αίμα γιατί μπορείς. Στόχος μας σε λίγα χρόνια να αλλάξουμε την αιμοδοτική συνείδηση και να αποκτήσουμε εθνική αυτάρκεια σε αίμα προερχόμενο 100% από εθελοντική μη αμοιβόμενη αιμοδοσία. Στόχος μας αυτό το καλοκαίρι να μην λείψει αίμα για τους ασθενείς με θαλασσαιμία και τους πολυμεταγγιζόμενους. Στόχος μας να αυξήσουμε τη δεξαμενή εθελοντών δοτών μυελού των οστών, ομφαλίου αίματος σε δημόσιες τράπεζες, στον αριθμό των δωρητών οργάνων. Δώσε αίμα και μοιράσου τη ζωή. Γιατί, όπως λέει και το τραγούδι, ζωή που δεν μοιράζεται είναι ζωή χαμένη. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την παρουσία και την υπομονή σας. Πριν δώσω το φόρουμ στο πάνελ που θα συνεχίσει τη συζήτηση, θέλω θερμά να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, χωρίς τη συνεισφορά των οποίων αυτή η εκδήλωση δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί. Μεγάλος χορηγός του ΕΚΕΑ, η εταιρεία Βίκος, η οποία μας δώρισε προσφάτως 3 βαν, που θα χρησιμοποιήσουμε για τη μεταφορά του αίματος. Μεγάλη χορηγή αυτής της εκδήλωσης, η εταιρεία Ogil Vifos, που έφτιαξε τα δημιουργικά και τα ραδιοτηλεοπτικά μας σποτ, αφιλοκερδός, δωρεάν. Επίσης, μεγάλος χορηγός, η εταιρεία Genesis Pharma, που μας χορήγησε 3.000 ευρώ. Χορηγοί μας ακόμη οι εταιρείες που στέκονται κοντά μας, η Novartis, η Ελλάς, η Leriva, η Safe Blood, η Θένα Μάρης, η Ιακωβίδης, αλλά και τα ΠΕΔΑ. Και να μην ξεχάσουμε τους χορηγούς επικοινωνίας, η ΕΡΤ, η εφημερίδα Καθημερινή που έχει δημοσιεύσει άρθρα μας και θα δημοσιεύσει και μετά την εκδήλωση, το 105,5 στο κόκκινο που θα συντονίζει και αυτό το πάνελ, το Blue Star Ferries, η Minoan Lines, το People περιοδικό, το InStyle και το ΣΥΤΑ Λεωφορεία. Τέλος, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ από την καρδιά μου σε όλο το προσωπικό του ΕΚΕΑ. Που εμπνεύστηκε από αυτή την καμπάνια και τη στήριξε σύσσωμο με πολύ προσωπική εργασία και χρόνο. Να μνημονεύσω όλη την ομάδα και το γραφείο εθελοντισμού για τον αγώνα δρόμου που έκαναν για αυτή την εκδήλωση. Ιδιαίτερα θέλω να αναφερθώ στην κυρία Τζορτζίνα Βερνάρδου για όλο τον κόπο της επικοινωνίας για το στήσιμο αυτής της εκδήλωσης, στον κύριο Νίκο Πεκιαρίδη για τη δουλειά του στο site, στα γραφιστικά, στη φωτογραφία σήμερα, σε όλο το έντυπο υλικό, στον κύριο Γιάννη Θεοδωρακόπουλο, τον οδηγό μας, για την καλλιτεχνική δουλειά του που βλέπετε στην είσοδο και για όλο το τρέξιμο που έκανε για το στήσιμο της εκδήλωσης, στην κυρία Ντίνα Μαράκη για τα σηματάκια του ΕΚΕΑ από πυλό, που ήταν ιδέα της, αλλά που σε αυτά δούλεψε όλο το προσωπικό για να γίνουν και που χωρίς αυτούς, αλλά και όλο το προσωπικό του φορέα, η εκδήλωση αυτή απλά δεν θα είχε πραγματοποιηθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Ματσούκα. Τώρα, στο πλαίσιο του φετινού μηνύματος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, το αίμα μας ενώνει όλους, δημιουργήσαμε ένα σχετικό πάνελ, το οποίο θα συντονίσει η κυρία Μπατζιά Κωνσταντίνα από το 105,5 στο Κόκκινο. Θα παρακαλέσω όλους τους ομιλητές που συμμετέχουν να περάσουν ένα-ένα σιγά-σιγά. Κοντά μας θα είναι ο κύριος Κώστας Ταμούλης, γιατρός αιματολόγος, επιστημονικός διευθυντής του Εθνικού Κέντρου Αιμοδοσίας. Η κυρία Βάνα Μυρίλα, γιατρός βιοπαθολόγος, πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας. Η κυρία Σταυρούλα Λακουμέντα, αναισθησιολόγος, διευθύντρια αναισθησιολογικού τομέα Ωνάσιου Καρδιοχειρουργικού Κέντρου. Ο κύριος Νικόλαος Ρήγας, πρόεδρος του Συλλόγου Μεταμοσχευμένων Μυελού των Οστών Δώρο Ζωής. Ο κύριος Πέρος Ραπανάκης, πρόεδρος Συλλόγου Κωστάκης Μεσογείτης Εδοσμή. Ο κύριος Πολυνίκης Παπούλιας, εκπρόσωπος εθελοντικής ομάδας φοιτητών Blood Sharing. Και τέλος την κυρία Σταυρούλα Μουντάνου, φιλόλογος, διευθύντρια εκπαιδευτηρίων Πολύτροπη Αρμονία. Καλησπέρα λοιπόν και από εμάς εδώ. Καλησπέρα από το Κόκκινο. Ευχαριστούμε για τα καλά σας λόγια. Όσοι έχετε το πρόγραμμα θα ξέρετε μέχρι πριν μισή ώρα ότι θα ήταν εδώ ο κύριος Αρβανίτης. Δεν μπόρεσε να έρθει, έχει πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Οπότε εκπροσωπώ εγώ το Κόκκινο. Έτσι κι αλλιώς το Κόκκινο στέκεται δίπλα στη σημερινή ημέρα και όχι μόνο. Είναι αλληλέγγυο με ένα σωρό άλλες πρωτοβουλίες και γνωρίζετε πολύ καλά και οι ίδιοι. Το αίμα μας ενώνει, λοιπόν. Είμαστε εδώ. Θα ακούσετε με τη σειρά παρεμβάσεις από τους καλεσμένους που μας παρουσίασε η Τζορτζίνα. Αν σας προκύψει ερώτηση... Εγώ έχω μια πρώτη ερώτηση, που νομίζω θα διευκολύνει το διάλογο. Αν σας προκύψει ερώτηση ή αν μου προκύψει, δεν υπόσχομαι, μπορώ να διακόψω και να ρωτήσω. Οπότε η βασική ερώτηση είναι γιατί είστε εδώ όλοι εσείς σήμερα και όλοι εσείς. Κύριος Σταμούλης, νομίζω, θα ξεκινήσει. Να σας καλησπερίσω και να σας ευχαριστήσω όλους που έχετε έρθει εδώ. Το θέμα μας είναι να απαντήσουμε στο γιατί ήρθαμε εδώ πέρα. Έτσι, εγώ θα προσπαθήσω να δώσω την άποψη του εργαζόμενου της αιμοδοσίας, γιατί επί χρόνια ήμουνα στην αιμοδοσία της Νίκαιας και ήμουνα γιατρός της Λάντζας εντός εισαγωγικών ή εκτός. Και άρα θα προσπαθήσω με αυτή την πλευρά να σας πω γιατί ήρθαμε εδώ πέρα. Ήρθαμε εδώ πέρα, λοιπόν, καταρχάς, γιατί το αίμα και τα προϊόντα αίματος έχουν μια ιδιαιτερότητα. Είναι προϊόντα που προσφέρονται από τον άνθρωπο για τον άνθρωπο και δεν μεσολαβεί καμία διαδικασία βιομηχανικής επεξεργασίας. Δεν είναι φάρμακο με αυτή την έννοια, παρότι απευθύνονται σε ασθενείς. Ήρθα εδώ γιατί πιστεύω ακράδαντα και νομίζω ότι όλοι οι συνάδελφοι της αιμοδοσίας στον ορισμό που δίνει και το Συμβούλιο της Ευρώπης αλλά και η Διεθνής Ένωση Αιμοδοσιών για το ποιος είναι ο μη αμοιβόμενος εθελοντής αιμοδότης. Είναι αυτός ο οποίος δίνει με την ελεύθερη βούλησή του, δεν δέχεται καμία πληρωμή, γι' αυτό είτε με τη μορφή χρημάτων, είτε με υποκατάστατο όπως η άδεια από την εργασία για χρονικό διάστημα πάνω από τον απαιτούμενο για τη μετακίνησή του προς και από την υπηρεσία αιμοδοσίας. Και θα ήταν απλά τα πράγματα, αφού το έχουμε συμφωνήσει όλοι ότι συμφωνούμε με αυτόν τον ορισμό και είναι γενικά αποδεκτός σε όλη την Ευρώπη, αν δεν υπήρχε και μια άλλη πλευρά που γενικότερα συγκλονίζει. Αυτός ο ορισμός του μη αμοιβόμενου εθελοντή αιμοδότη είναι σημαντικός και έχει υιοθετηθεί και από την εθνική μας νομοθεσία. Στο 3402, το νόμο της αιμοδοσίας, ορίζεται ότι η εθελοντική και μη αμοιβόμενη αιμοδοσία θεωρείται σαν παράγοντας ο οποίος μπορεί να συμβάλλει στην επίτευξη υψηλών προτύπων ασφάλειας για το αίμα και τα συστατικά του και συνεπώς και στην προστασία της ανθρώπινης υγείας. Άρα είναι σημαντικό το ότι έχουμε υιοθετήσει σαν χώρες γενικότερα αυτό τον ορισμό.
Από την άλλη πλευρά όμως θα ήθελα να επανέλθω στη real life, στην πραγματική ζωή, όπου το ίδιο το Συμβούλιο της Ευρώπης που έχει υιοθετήσει αυτό τον ορισμό για την μη αμοιβόμενη εθελοντική αιμοδοσία, έχει μιλήσει για το τράφικινγκ οργάνων στην Ευρώπη, έχουν γίνει ειδικές ομάδες στην Ευρώπη και ειδικές συνεδριάσεις επί συνεδριάσεων για αυτή η ιδέα της πώλησης των ανθρώπινων οργάνων, από την οποία δυστυχώς, από ό,τι φαίνεται διεθνώς, δεν ξεφεύγει και η αιμοδοσία, δεν ξεφεύγει και το αίμα, και υπάρχουν φορείς αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο που οργανώνουν αυτό που εγώ λέω αυτοάμυνες των αιμοδοτών, έτσι άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν ανάγκη από το αίμα να οργανώνονται από μόνοι τους για να βρουν το αίμα που θα χρειαστούν κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, κάτι που βάζει πολύ σημαντικά ερωτήματα για το πού πηγαίνει η αιμοδοσία γενικότερα. Από την άλλη, είμαι εδώ γιατί ανησυχώ, γιατί προκειμένου να εξασφαλίσουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ασφάλεια στην αιμοδοσία, αυξάνονται τα κριτήρια επιλογής των αιμοδοτών, γίνονται πολύ πιο αυστηρά, για καλό μένα, αλλά στερούν μεγάλο κομμάτι από τη δεξαμενή των αιμοδοτών. Έτσι διαγράφεται ένας παγκόσμιος κίνδυνος έλλειψης αίματος. Οι Αμερικάνοι, που τους αρέσουν τα νούμερα, εκτιμούν ότι οι παγκόσμιες ανάγκες αυξάνονται κατά 7,5 εκατομμύρια λίτρα ετησίως και εκτιμούν ότι το 2030 μόνο στη ΣΥΠΑ θα λείπουν 4 εκατομμύρια λίτρα αίματος. Κάτι που φαίνεται θα ισχύσει και στις υπόλοιπες χώρες. Είμαι εδώ γιατί ανησυχώ, γιατί η Ελλάδα, όπως βλέπετε και στην πρώτη διαφάνεια, στην πρώτη απεικόνηση απάνω, συγκαταλέγεται μεταξύ των πρώτων χωρών σε παγκόσμια χρήση αίματος, και αν αυτό το δούμε και στα ευρωπαϊκά δεδομένα στο κάτω πινακάκι, με κόκκινο βλέπετε ότι η χώρα μας είναι από τις χώρες που έχει τη μεγαλύτερη κατανάλωση αίματος, άρα καταναλώνουμε πολύ αίμα. Από την άλλη πλευρά είμαστε μια χώρα, όπως βλέπετε την πυραμίδα, τη δημογραφική, που γερνάει. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού μας είναι άνω των 65 ετών. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι, όπως βλέπετε εδώ, οι ανάγκες για κάθε έτος που περνάει τα 65 έτη σε αίμα μεγαλώνονται, αυξάνουν λογαριθμικά. Από την άλλη, μειώνεται το πουλ των εθελοντών αιμοδοτών, γιατί πάνω από τα 65, όπως γνωρίζετε, δεν μπορεί κανείς να αιμοδοτήσει. Είμαι εδώ γιατί ανησυχώ, γιατί η χώρα μας είναι από τις πρώτες χώρες σε αυτοκινητιστικά δυστυχήματα και σε θανάτους σε σχέση με το μέσον όρο σε όλη την Ευρώπη, και γιατί έχει ένα πολύ ψηλό ποσοστό θνησιμότητας στις ηλικίες των ανδρών 15 έως 24 σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη, που σημαίνει ότι θα χρειαζόμαστε αίμα για αυτούς και που σημαίνει ότι στερούμαστε μια σημαντική μερίδα ανθρώπων που δυνητικά θα μπορούσαν να δώσουν αίμα. Και τέλος, τελειώνοντας, για να μην σας κουράσω, είμαι εδώ γιατί παρακολουθούμε την πορεία της εθελοντικής αιμοδοσίας στην Ελλάδα και βλέπετε σε αυτή την απεικόνηση από το 1970 έχουμε μια σημαντική αύξηση του συγγενικού περιβάλλοντος, των αιμοδοτών δηλαδή που αιμοδοτούν υποπίεση, κάτω από τη συναισθηματική πίεση ενός ανθρώπου τους που νοσηλεύεται στο νοσοκομείο και έχει ανάγκη από αίμα, και θα θέλαμε πάρα πολύ, και όπως είπε και η κυρία Ματσούκα, να αντιστρέψουμε αυτή τη σχέση. Όπως βλέπετε, από το 2012 και μετά έχει αρχίσει οι μη αμοιβόμενοι εθελοντές αιμοδότες και ξεπερνάνε αυτούς του συγγενικού περιβάλλοντος. Για αυτούς τους λόγους, λοιπόν, είμαι εδώ πέρα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Πριν δώσουμε το λόγο στην κυρία Μυρίλα, είπατε κάτι στην αρχή, δύο λέξεις, αδιαμεσολάβητο, την έχω κρατήσει εδώ, και το άλλο, κουλτούρα αιμοδοσίας. Κι όμως αυτός ο τόπος, τα Βαλκάνια ολόκληρα, έχουν μια κουλτούρα αίματος. Δεν θα το πω ακόμα αιμοδοσίας και θα εξηγήσω τι εννοώ, το πάω πιο λογοτεχνία. Το αδελφοποιητή. Δηλαδή, εμένα θα μου μείνει η σκηνή του καπετάν Μιχάλη, που γίνεται με τον Τούρκο αδελφοποιητός και ενώνουν τις φλέβες αίμα-αίμα. Έτσι να το υπενθυμίσω, το αίμα μας ενώνει. Λοιπόν, το λόγο έχει η κυρία Βάνα Μυρίλα, γιατρός, βιοπαθολόγος, πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτό το πάνελ σήμερα. Εκπροσωπώ την Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσαιμίας, δηλαδή τους 25 συλλόγους θαλασσαιμίας, που είναι η γνωστή μεσογειακή ανεμία και δρεπανοκυταρικής νόσου της χώρας. Είναι περίπου 5.000 ασθενείς. Από αυτούς τουλάχιστον οι 2.500 είναι τακτικά μεταγγιζόμενοι, που σημαίνει κάθε 15 μέρες χρειάζονται 2 με 3 μονάδες αίματος. Ένα αίμα το οποίο θέλουμε να είναι εθελοντικά προσφερόμενο, μιας και είναι το πιο ασφαλές. Άλλωστε θα ήταν αδύνατον σε εμάς
να καλύψουμε όλα αυτά τα χρόνια της ζωής μας, κάθε 15 μέρες, από 2 με 3 αιμοδότες τη φορά, που σημαίνει τουλάχιστον κάθε μήνα 4 με 5 αιμοδότες. Αυτό το περιμένουμε από τις προσπάθειες της πολιτείας για την αύξηση της εθελοντικής αιμοδοσίας και από τον ίδιο τον κόσμο, ο οποίος αναμένουμε να αιμοδοτεί τακτικά, συστηματικά, να γίνει εθελοντής αιμοδότης, να έρχεται κάθε 6 μήνες και όχι όποτε βγαίνει μια έκκληση για βοήθεια για κάποιο συγκεκριμένο άτομο. Είναι πάρα πολλά τα άτομα που χρησιμοποιούν και που χρειάζονται το αίμα και όχι μόνο συγκεκριμένα που βλέπουμε κατά διαστήματα να βγαίνουν ορισμένα σποτάκια. Επειδή υπόθηκε και για το αίμα της Ελβετίας, να πω ότι αυτό ξεκίνησε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έρχεται και πηγαίνει κατευθείαν στα άτομα με μεσογειακή ανεμία. Ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή θα σταματήσει, αφού πρώτα έχει εξασφαλιστεί βέβαια το πώς θα καλυφθούν αυτές οι 30.000 μονάδες αίματος. Είμαστε εδώ για να πείσουμε λοιπόν τον κόσμο, να του πούμε πόσο αναγκαίο είναι για να μείνουμε εμείς ζωντανοί, μιας και είμαστε οι κατεξοχήν χρήστες, αφού χρησιμοποιούμε περίπου 100 με 110.000 μονάδες αίματος ετησίως. Αν σκεφτεί κανείς ότι η χώρα χρειάζεται γύρω στις 630-640.000 μονάδες. Είμαστε αρκετά σπάταλοι, όπως καταλαβαίνετε. Βέβαια, αυτό που ζητάμε πέρα από την ποσότητα είναι η ποιότητα. Είναι να είναι κατάλληλα επεξεργασμένο, είναι να είναι φρέσκο, είναι να είναι ασφαλές, κάτι που το έχουμε πετύχει, πιστεύω, σε μεγάλο βαθμό σαν χώρα. Και νομίζω ότι με αυτά θα κλείσω και αν έχετε κάποια απορία στο τέλος, πιστεύω ότι θα ήταν καλύτερα να γίνουν ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Να ρωτήσω εγώ, γιατί, τι φταίει όχι τι φταίει και καταναλώνουμε, τι φταίει και δεν δίνουμε αίμα στην Ελλάδα. Τι φταίει βασικά. Δεν έχει ενημερωθεί σωστά ο κόσμος. Και σε εσάς. Σε όλο το πάνελ, εντάξει. Μια προσωπική άποψη που έχω είναι ότι δεν έχει μπει το κομμάτι αυτό της εθελοντικής αιμοδοσίας και της προσφοράς αίματος από πολύ νωρίς μέσα από τα σχολεία. Ακόμη και κάποιες προσπάθειες που γίνανε αποσπασματικά, τουλάχιστον από ό,τι είδαμε εμείς, ούτε καν οι δάσκαλοι δεν μπορέσαν να ενημερωθούν κατάλληλα. Κάτι που το έχουν καταφέρει έξω. Το ένα κομμάτι είναι αυτό, λοιπόν, το κομμάτι της παιδείας που πρέπει να δώσουμε ένα μεγάλο βάρος, μιας και θέλουμε νέους εθελοντές αιμοδότες και όχι αυτούς που είναι τώρα 60 χρονών να ξεκινήσουν να αιμοδοτούν. Ένα άλλο κομμάτι είναι η εύκολη πρόσβαση του εθελοντή αιμοδότη στο να δώσει το αίμα. Όταν δηλαδή οι αιμοδοσίες δεν λειτουργούν απογεύματα, γιατί υπάρχει έλλειψη προσωπικού, δεν μπορούν να λειτουργήσουν ούτε καν Σαββατοκύριακα ή είναι μέσα σε ένα περιβάλλον που δεν είναι τόσο ευχάριστο. Νομίζω ότι αυτό είναι επίσης ένα εμπόδιο. Θα πρέπει η αιμοδοσία να βγει προς τα έξω. Η αιμοδοσία να οργανωθεί έτσι που να πηγαίνει η αιμοδοσία στα μέρη που θα είναι ο κόσμος και όχι να περιμένουμε τον κόσμο να έρθει στα νοσοκομεία. Είναι λίγο μίζερο πια αυτό. Νομίζω ότι αν υπάρξει ένας τέτοιος σχεδιασμός θα έχουμε μια καλή... Ευχαριστούμε. Το ερώτημα, αν δεν έχει προβλεφθεί στις μικρές τοποθετήσεις, τέλος πάντων, του πάνελ εδώ πέρα, συμπληρώνεται. Ο λόγος στην κυρία Σταυρούλα Λακουμέντα, αναισθησιολόγος, Διευθύντρια του Αναισθησιολογικού στο Νάσιο, Καρδιοχειρουργικό Κέντρο Νάσιο. Θα απορείτε, όπως απόρρισα και εγώ, ποιος θα ήταν ο δικός μου ρόλος σήμερα εδώ και γιατί θα έπρεπε να βρίσκομαι σε αυτό το πάνελ. Είμαι περίπου 30 χρόνια αναισθησιολόγος και από αυτά τα περισσότερα δίνω αναισθησία για καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις. Στις καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις οι άρρωστοι, οι περισσότεροι χρειάζεται να μεταγγιστούν με αίμα και με παράγωγα άλλα αίματος. Επομένως, είμαι από αυτούς που βρίσκονται στην αλυσίδα της κατανάλωσης περισσότερο. Μέχρι και σήμερα το πρωί στη δουλειά μου χρειάστηκε να μεταγγίσω αρκετές μονάδες αίμα. Πολύ συχνά οι ασθενείς αυτοί έρχονται με μεγάλα προβλήματα και με μεγάλες ανάγκες
γιατί έχουν επίγοντα προβλήματα, όπως είναι τα ανεβρίσματα της αρωτής. Όμως, για όλους αυτούς τους ασθενείς χρειάζεται να έχουμε μία σημαντική ποσότητα, μία αποθήκη με αρκετές μονάδες αίματος. Είμαι υποχρεωμένη πολύ συχνά, όταν βλέπω τους ασθενείς μας προεγχειρητικά, να απαντήσω στην ερώτηση που μου κάνουν και πόσο αίμα θα χρειαστεί. Επομένως, τους υποβάλλω, αισθάνομαι, σε αυτή την ψυχολογική πίεση, να βρουν το συγγενικό τους περιβάλλον και να έρθει το συγγενικό αυτό περιβάλλον να δώσει αίμα. Επίσης, αντιμετωπίζω πάρα πολύ συχνά, και αυτός είναι ένας πολύ σημαντικός λόγος για να βρίσκομαι εδώ, το απελπισμένο βλέμμα των ανθρώπων που δεν έχουν άμεσο συγγενικό περιβάλλον. Αντιμετωπίζω επίσης τους γονείς με νέα και μικρά παιδιά που έρχονται από κάποια μέρη της Ελλάδας απομακρυσμένα και αναρωτιούνται πού θα βρουν αίμα για να χειρουργηθεί το παιδί τους. Αυτοί λοιπόν οι λόγοι με έχουν φέρει εδώ σήμερα, αλλά πιο πολύ η ανάγκη να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους εθελοντές αιμοδότες που σήμερα τιμάμε σε αυτή τη γιορτή. Γιατί είμαι από εκείνους που έχουν δει το αποτέλεσμα της δικιάς τους προσφοράς άμεσα στα μάτια μου πάρα πολλές φορές και κάθε μέρα. Όπως έχω δει την προσφορά των οργάνων, έτσι έχω δει και την προσφορά του αίματος για τις μεταμοσχεύσεις που εκτελούνται στο δικό μας νοσοκομείο και είμαι ευγνώμων σε αυτούς που κάνουν το καθήκον τους στο συνάνθρωπό τους και στο κοινωνικό σύνολο. Ευχαριστούμε πολύ. Θα γεννηθεί ερώτημα πιο μετά. Ήταν έτσι πιο βιωματικό. Λοιπόν, γιατί είστε εδώ, κύριε Νικόλα Ερήγα, πρόεδρος του Συλλόγου Μεταμοσχευμένων Μυελού των Οστών Δώρο Ζωής. Ένα άλλο παράπλευρο κομμάτι, Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Η απάντηση, εν συντομία, γιατί θα αναφερθώ πιο μετά σε άλλα πράγματα, είναι ότι κατά τη διάρκεια των θεραπείων της μεταμόσχευσης, αλλά και της μεταμόσχευσης της ίδιας, ο ασθενής υποστηρίζεται με αίμα και αιμοπετάλια, τα οποία έχει πάψει να παράγει ο ίδιος, να παράγει δηλαδή ο μυελός των οστών, οπότε είναι και αυτά που μας κρατάνε στη ζωή. Επίσης, είμαι εδώ γιατί καλλιεργώντας την κουλτούρα του εθελοντή αιμοδότη, θα καλλιεργηθεί γενικότερα η κουλτούρα του δότη οργάνων, είτε συμπαγών όπως καρδιά, νεφρό, είτε ρευστών οργάνων όπως αιμοποιητικών κυτάρων, μυελού των οστών, αλλά και ομφάλιου αίματος, το οποίο κιόλας μπορεί να δοθεί στις δημόσιες τράπεζες εύκολα και χωρίς κόστος. Έχουμε ανάγκη λοιπόν στην χώρα μας από δότες και έχουμε ανάγκη για μόνιμους εθελοντές δότες. Να συνεχίσω λέγοντας ότι η εθελοντική αιμοδοσία συνδέεται άμεσα με τα αιματολογικά νοσήματα και αποτελεί σημαντικό παράγοντα για την επιτυχία της μεταμόσχευσης μυελού των οστών. Ο εθελοντής αιμοδότης, όταν δωρίζει αίμα, αιμοπετάλια και ιδιαίτερα αιμοποιητικά κύτταρα, συμβάλλει καθοριστικά στην επιβίωση, αλλά και τη θεραπεία των ασθενών με αιματολογικά προβλήματα. Ο μυελός των οστών είναι ένας ρευστός ιστός που βρίσκεται στα οστά του ανθρώπου και αποτελείται κυρίως από αιμοποιητικά κύτταρα. Στην ουσία, ο μυελός των οστών είναι το εργοστάσιο παραγωγής του αίματος. Και δεν θα πρέπει βέβαια να συγχέεται με τον νοτιαίο μυελό, γιατί πολλές φορές το ακούμε αυτό. Αποτελεί μέρος του κεντρικού νευρικού συστήματος. Στα αιματολογικά νοσήματα, ο μυελός των οστών λοιπόν ανεπαρκεί είτε δεν λειτουργεί σωστά, και αυτό το πρόβλημα έρχεται να αντιμετωπίσει η μεταμόσχευση αιμοποιητικών κυττάρων ή μεταμόσχευση μυελού των οστών, όπως έχει συνηθίσει να λέγεται, στις περιπτώσεις όπου οι χημειοθεραπείες αποτυχάνουν να θεραπεύσουν τον ασθενή. Η διαδικασία της μεταμόσχευσης περιλαμβάνει την καταστροφή του παθολογικού μυελού και την αντικατάστασή του από ένα νέο υγιή μυελό. Με αυτόν τον τρόπο είναι δυνατή σήμερα η επιτυχής αντιμετώπιση πολλών αιματολογικών νοσημάτων και η θεραπεία κακοηθειών του αίματος, όπως είναι η λευκαιμία και το λέμφωμα. Η μεταμόσχευση είναι μια απλή διαδικασία. Δεν χρειάζεται χειρουργείο και πραγματοποιείται με μετάγγιση των κυττάρων του δότη στο σώμα του λήπτη. Δυστυχώς όμως σήμερα δεν υπάρχουν αρκετοί εθελοντές δότες μυελού των οστών. Με αποτέλεσμα τελικά να μην μπορούν να σωθούν όλοι οι ασθενείς που χρειάζονται μόσχευμα
καθώς η πιθανότητα ανέβρεσης συμβατού δότη στην οικογένεια του ασθενούς δεν ξεπερνά το 30%. Θα πρέπει να τονιστεί ότι η διαδικασία λήψης των κυτάρων από το δότη προσομοιάζει με αυτή της απλής αιμοληψίας. Σε αυτό το σημείο, να σας πω το εξής, ίσως θα πρέπει και να σηκωθώ, να με συγχωρέσουν λίγο οι αιματολόγοι. Πρέπει να δείξω λίγο. Θα απλοποιήσω πολύ την δωρεά μυελού των οστών. Η αιμοληψία την ξέρετε οι περισσότεροι. Μία βελόνα σε αυτό το χέρι, ας πούμε, και παίρνετε το αίμα. Για την δωρεά μυελού των οστών, για να με βλέπετε και εσείς πίσω, μία βελόνα σε αυτό το χέρι είναι, με ένα σωληνάκι περνάει το αίμα από ένα μηχάνημα που κρατάει τα αιμοποιητικά κύτταρα που είναι απαραίτητα για εμάς να κάνουμε τη μεταμόσχευση, και το υπόλοιπο αίμα με ένα σωληνάκι σας το μεταφέρει σε μία δεύτερη βελόνα στο άλλο χέρι. Είναι τόσο απλή διαδικασία. Παρ' όλα αυτά δεν έχουμε εθελοντές δότες. Να με συγχωρέσετε οι αιματολόγοι, το ξαναλέω, το είπα τόσο απλά. Λοιπόν, οπότε είναι μια διαδικασία ανώδυνη, διαρκεί λίγες ώρες αυτή η δωρεά αιμοποιητικών κυτάρων και μελέτες που έχουν παρακολουθήσει τους δότες μακροχρόνια δεν αναφέρουν κάποιο πρόβλημα υγείας στο δότη που να σχετίζεται με τη δωρεά. Τονίζεται λοιπόν η τεράστια ανάγκη περισσότεροι άνθρωποι να γίνουν εθελοντές αιμοδότες και δότες μυελού των οστών, ούτως ώστε όλοι οι ασθενείς με αιματολογικά νοσήματα να έχουν πρόσβαση στη μεταμόσχευση που μπορεί να αποβεί σωτήρια για τη ζωή τους. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ριγά. Αλλά όταν λέτε δεν υπάρχουν αρκετοί δότες μυελού των οστών, δηλαδή έχουμε συγκριτικά στοιχεία με την Ευρώπη, για να το καταλάβουμε λίγο. Θα σας πω για την Ελλάδα. Γιατί αν δεν υπάρχουν μία φορά αιμοδότες, δηλαδή δότες μυελού των οστών, πόσο πιο κάτω? Συνήθως, επειδή οι αιμοδότες είναι συνειδητοποιημένοι, οι περισσότεροι εξ αυτών είναι και εθελοντές δότες αιμοποιητικών κυτάρων. Εμείς στην Ελλάδα έχουμε περί τις 20.000 εθελοντές δότες αιμοποιητικών κυτάρων, μυελού των οστών όπως έχει συνηθίσει. Σαφώς δεν υπαρκούν, γιατί και από αυτούς ακόμα, όταν καλούνται να δώσουν μόσχευμα, 1 στους 3 αρνείται. Αυτό λέει κάτι και για την κουλτούρα μας σαν δότες. Οπότε εμείς εδώ, με μια μελέτη που έχω δει πρόσφατα από το ΚΕΔΜΟΠ της Πάτρας, λέει ότι χρειαζόμαστε περίπου στις 150.000. Επίσης αναφέρει ότι είμαστε λίγο κάτω από τους 40.000 δότες. Ακριβή στοιχεία δυστυχώς δεν έχω. Είμαστε κάπου εκεί. Προσπαθούμε να καταλάβουμε γιατί δεν έχουμε εθελοντές. Αυτό προσπαθούμε να καταλάβουμε τώρα εδώ και να φύγει ο κόσμος απόψε με ένα μήνυμα ότι... Να φύγει με ένα μήνυμα να γίνει. Να γίνει και να γίνει μόνιμος εθελοντής. Έχει μια κουλτούρα αλληλεγγύης, καταλαβαίνετε τι λέω. Ή το δείξαμε τώρα με το προσφυγικό. Γιατί όχι? Αυτό, δηλαδή, να υποθούν αυτά απόψε. Πέρα από την προσωπική άποψη, αυτό θα μπορούσε να μας το απαντήσει και ο κόσμος από κάτω. Ναι, με ερωτήσεις ή με γκρίνια, δεν ξέρω τι θέλει. Θα μου λοιπόν, επιτρέψετε, ναι. θα μου επιτρέψετε Ελάτε, να κάνω μια παρέμβαση. Ο Έλληνας είναι πολύ ευαίσθητος, είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένος. Κινείται από το συναίσθημα. Όσες φορές στις αιμοδοσίες έχουμε κάνει έκκληση για να δώσουν αίμα, πραγματικά είναι ουρές ο κόσμος που δίνει αίμα και που έρχεται να δώσει αίμα. Γιατί αυτός δεν γίνεται συστηματικός, είναι το ερώτημα. Δεν γίνεται συστηματικός γιατί έχει χάσει την εμπιστοσύνη στο σύστημα της αιμοδοσίας. Δεν γίνεται συστηματικός γιατί όταν βρεθεί στην ανάγκη θα ζητήσουμε αίμα να μας βρει εκείνος. Ένα κοινωνικό αγαθό δηλαδή, θα του το ζητήσουμε να το βρει εκείνος την ώρα της μεγάλης ανάγκης. Αυτό τον κάνει να μπει σε αυτοάμυνα, τον κάνει να φτιάξει το δικό του σύλλογο, να φτιάξει τη δική του ομάδα που θα προσπαθήσει να καλύψει τους ανθρώπους του όταν έχει ανάγκη. Αυτό φιλοδοξούμε να καταργήσουμε λέγοντας συγγενικό περιβάλλον. Γιατί και το συγγενικό περιβάλλον, για να μην παρεξηγούμαστε, εθελοντές είναι. Δεν έρχονται να δώσουν αίμα με τον πιστόλι στον κρόταφο. Έρχονται όμως με μια πίεση συναισθηματική, η οποία λειτουργεί αρνητική.
Άρα η πρόκληση που θα έβαζα εγώ στον κόσμο κάτω και στους συλλόγους είναι να δώσει τη δυνατότητα στο Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας να φτιάξει ένα νοσοκομείο που θα είναι ελεύθερο από συγγενικό περιβάλλον. Το έχω ξαναπεί. Δώστε μας τη δυνατότητα να στηρίξουμε ένα νοσοκομείο που από τους ασθενείς του δεν θα ζητάει να φέρουν και να βρουν αίμα. Θα του το παρέχουμε εμείς. Αν αυτό το πετύχουμε, είναι μεγάλη πρόκληση. Θα κάνουμε copy-paste όλη αυτή τη διαδικασία και πραγματικά θα αναδείξουμε το συναίσθημα του Έλληνα. Ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν, να ήρθε η σειρά ενός εθελοντή, ο Πέρος Ραπανάκης, ο κύριος Πέρος Ραπανάκης, πρόεδρος του Συλλόγου Κωστάκης Μεσογείτης. Θα μας πείτε και για το Σύλλογο δύο λόγια. Θα σας πω δύο λόγια. Καλησπέρα σας. Πώς και γιατί γίνατε εθελοντής. Καλησπέρα σας. Πρώτα απ' όλα θα θέλαμε να συγχαρούμε το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας, όχι μόνο για τη σημερινή εκδήλωση, αλλά για την προσπάθεια που κάνει τον τελευταίο χρόνο, και το είπε πολύ εύστοχα ο Υπουργός, μια εξωστρεφή προσπάθεια να περάσει το μήνυμα στην ελληνική κοινωνία. Από εκεί και πέρα, σαν Σύνδεσμος Κωστάκης Μεσογείτης, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή τιμή να συμμετέχουμε σε αυτή την όμορφη κουβέντα. Ξέρουμε πολύ καλά ότι με αυτόν τον τρόπο τιμάτε τη μνήμη και το έργο της Νίτσας Μεσογείτου, της μητέρας του συνδέσμου μας και πάνω απ' όλα μητέρας του πρώτου Έλληνα πολυδωρητή οργάνου στην Ελλάδα, του Κωστάκη Μεσογείτη. Θα μου επιτρέψετε από εδώ και πέρα όμως να ξεχάσω και το όνομά μου και την ιδιότητά μου και να εκφράσω τους εθελοντές αιμοδότες, που αυτό είναι το πιο σημαντικό νομίζω. Είμαστε εδώ σήμερα γιατί θέλουμε να δηλώσουμε ένα δυνατό παρόν στην προσπάθεια της χώρας μας να προωθήσει την μεγάλη ιδέα της εθελοντικής αιμοδοσίας και να καλύψει τις ανάγκες αίματος. Είμαστε εδώ γιατί μας εκφράζει απόλυτα το μήνυμα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας ότι το αίμα μας ενώνει όλους. Και είναι κάτι στο οποίο και εμείς εδώ στην Ελλάδα πρέπει να σταθούμε λίγο παραπάνω. Πρέπει πρώτα απ' όλα να ενωθούμε εμείς οι εθελοντές μεταξύ μας, πρέπει να ενωθούμε οι εθελοντές με το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας και οι εθελοντές, το πιο σπουδαίο είναι να αποτελούμε ένα δίκτυο ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης του κόσμου, να μεταφέρουμε το μήνυμα στην κοινωνία, αλλά και το μήνυμα της κοινωνίας στο Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας, ώστε να χαράσετε μια εθνική πολιτική που θα τη στηρίζουμε όλοι μαζί. Λέμε για συγγενικό αίμα και εθελοντικό κτλ. Είναι πολύ σημαντική η προσφορά και των συγγενών και φίλων αιμοδοτών. Τους θεωρούμε ως ένα σημείο εθελοντές. Τρέχουν για τον άνθρωπό τους, για το φίλο τους. Είναι πολλοί αυτοί που λένε «Ναι, είμαι εθελοντής αιμοδότης. Όποτε μου ζητήσουν πάω». Πρέπει να τους περάσουμε το μήνυμα βέβαια της τακτικής εθελοντικής αιμοδοσίας. Και θα καταλήξουμε στο τέλος με ένα σύνθημα σημαντικό για αυτό το σημείο. Υπάρχουν αιμοδότες που αιμοδοτούν απλά. Υπάρχουν αιμοδότες που ανήκουν σε ένα σύλλογο. Όλοι αυτοί είναι άνθρωποι ευαισθητοποιημένοι. Ευαισθησία υπάρχει και σε ανθρώπους που δεν είναι εθελοντές αιμοδότες. Χρειάζονται ευαισθητοποίηση στο να μπουν σε μια λογική τακτικής εθελοντικής αιμοδοσίας, όπως υπάρχει σε όλες τις ανεπτυγμένες χώρες. Είμαστε εδώ βασικά γιατί πιστεύουμε στο δικαίωμα του συνανθρώπου μας να λάβει αίμα για να συνεχίσει να ζει και να στέκεται δίπλα μας, στην κοινωνία. Άλλωστε, το δικαίωμά του αυτό μπορεί κάποια στιγμή να είναι και δικό μας δικαίωμα. Είναι τυχαίο που εγώ είμαι εθελοντής αιμοδότης, είναι τυχαίο που ένας άνθρωπος χρειάζεται αίμα για να ζήσει. Από εκεί και πέρα θα θέλαμε να φωνάξουμε ένα σύνθημα και να γίνει πράξη. Ένα σύνθημα που νομίζω ότι εκφράζει όλους στο χώρο αυτό. Σήμερα ξεκινώ να αιμοδοτώ τακτικά για τον άγνωστο συνάνθρωπό μου. Σήμερα σταματούν να μου ζητούν αίμα για τον άνθρωπό μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Και να λοιπόν, το ενθαρρυντικό έρχεται από το νεότερο εδώ του πάνελ.
Είναι ο Πολυνίκης ο Παπούλιας. Είναι εκπρόσωπος της εθελοντικής ομάδας φοιτητών Blood Sharing στο φοιτητή στο ΤΕΗ της Αθήνας. Εδώ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μιλήσω μετά από όλους τους άλλους που ήδη έχουν πολλά χρόνια στο χώρο, αλλά θα προσπαθήσω και εγώ να φέρω λίγο το δικό μας το κομμάτι. Λοιπόν, γιατί είμαστε εδώ εμείς. Εμείς είμαστε αυτή η ομάδα και θα προσπαθήσουμε με μια μικρή ομιλία έτσι να βάλουμε λιγάκι χρώμα στην αιμοδοσία με μερικές απλές αλλαγές. Οι αλλαγές αυτές για μας είναι δύο σημείων. Αλλαγή στην επικοινωνία και αλλαγή στην εμπειρία. Λοιπόν, στο κομμάτι της επικοινωνίας έχουμε τις εξής αλλαγές. Προσπαθούμε να επικοινωνούμε με όλα τα μέσα που επικοινωνούν οι φοιτητές και οι νέοι σε όλα τα σημεία. Αρχικά, μια πολύ καλή σελίδα που το ΕΚΕΑ και τώρα με τις καινούριες αλλαγές έχει προσεγγίσει πολύ καλά, που προσπαθούμε να απαντήσουμε ό,τι μπορούμε με όλες τις απορίες με πολύ απλά λόγια. Λοιπόν, έχουμε Facebook, εντάξει, κλασικά πράγματα. Έχουμε .org. Ναι, θα φανεί στο τέλος. Λοιπόν, έχουμε emails που στέλνουμε σε όλους τους αιμοδότες ώστε να κάνουμε follow-up μετά τις αιμοδοσίες, να τους ρωτάμε πώς τους φάνηκε, να κάνουμε αξιολογήσεις και να στέλνουμε για να τους ακούμε. Κυρίως αυτό είναι νομίζω ένα θεματάκι. Δεν ακούμε τους αιμοδότες. Μετά έχουμε SMS που τους στέλνουμε κάποιες μέρες πριν την αιμοδοσία, να τους το ξαναθυμίζουμε επειδή είναι και φοιτητές και ψιλοξεχνάνε λίγο. Λοιπόν, έχουμε πρόσωπο με πρόσωπο, που για μας είναι το πιο σημαντικό κομμάτι προσέλκυσης. Πάνω από το 50% των αιμοδοτών μας έρχονται έτσι. Στο διάδρομο, απλά ένας φοιτητής, μια φοιτήτρια τους πιάνει, τους λέει ηλιολόγια και έρχονται εκείνη τη στιγμή. Έχουμε τέλος διάφορο έντυπο υλικό. Εκεί πέρα, σε συνεργασίες με γραφίστες, διακοσμητές κλπ. Έχουμε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούμε, αφίσες, μπάνερ. Δόξα τω Θεώ και εμείς έχουμε βρει κάποιους χορηγούς και κάπως τα βγάζουμε. Και το άλλο κομμάτι που είναι το πιο σημαντικό, αφού πρώτα έχεις μιλήσει και τον έχεις πείσει να έρθει, είναι το κομμάτι της εμπειρίας. Στο κομμάτι αυτό έχουμε το εξής. Έχουμε προσπαθήσει να φτιάξουμε χώρους που είναι όμορφοι, που είναι ζεστοί. Είμαστε πάνω από τον κάθε αιμοδότη. Προσπαθούμε να έχουμε όσο πιο καθαρά γίνεται ξεχωριστά την αίθουσα αιμοδοσίας, ξεχωριστά την αίθουσα αναμονής, για λόγω της φασαρίας κλπ. Θέλουμε να δίνουμε χαμόγελα σε κάθε γωνιά, σε οποιοδήποτε σημείο βρίσκονται. Έχουμε μουσική, έχουμε χορό, έχουμε διάφορα. Και τέλος, τους δίνουμε και το δικό μας, μέχρι εκεί επιτρέπουμε, ένα μικρό δωράκι ίσως, για να θυμούνται τις προηγούμενες αιμοδοσίες και για τις επόμενες που θα έρθουν. Λοιπόν, και τώρα επειδή δεν θέλω απλά να μιλάω θεωρητικά, θέλω λιγάκι να κάνουμε ένα σαν παιχνίδι, θέλω να ρωτήσω το εξής. Ποιες είναι οι πρώτες λέξεις ή εικόνες που σκέφτονται όλοι που βρίσκονται στο κοινό όταν λέμε αιμοδοσία σε νοσοκομείο? Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ με λίγες εικόνες και λίγες λέξεις. Το νοσοκομείο μας φέρνει νόσος, γιατρός, αρρώστια, εγχείρηση, ανάρρωση. Μας φέρνει αυτούς τους πολύ όμορφους διαδρόμους, εγχειρήσεις, περίθαλψη, επίγον, αναμονή, προβληματισμός, ανάγκη, φάρμακα. Πράγματα τα οποία δεν είναι πολύ θετικά, δεν έχουν κάποια θετική χρειά. Θα σας δείξω λοιπόν από την αντίθετη πλευρά ακριβώς ποιες είναι οι εικόνες που έχουμε από τις δικές μας αιμοδοσίες, οι δικοί μας αιμοδότες. Έχουμε χαμόγελα, έχουμε χαλαρή διάθεση, έχουμε χρώματα, έχουμε εθελοντισμό εννοείται, έχουμε γέλιο, περιποίηση, αλληλεγγύη, όμορφο περιβάλλον και αγάπη. Αγάπη προς όλους. Άρα νομίζω ότι βλέποντας αυτή τη μικρή αντίθεση είναι ψιλοξεκάθαρο προς τα που πρέπει να πάει για να γίνει κάποια μικρή αλλαγή, έτσι. Λοιπόν, άρα να κλείσω με τη δική μας πρόταση. Αν μπορούμε να φέρουμε μια πρόταση, παίρνουμε το θάρρος έτσι λίγο σαν μικρότερη, αλλά εντάξει. Έχουμε ένα παλιό νοσοκομιακό μοντέλο που είναι κάπως έτσι. Εμείς θέλουμε σταγόνα να φέρουμε κάποιες αλλαγές, κάποια καινούργια χρώματα. Αυτές μπορεί να είναι να πάει η αιμοδοσία κοντά στους ανθρώπους, σε δήμους και σε σχολεία, όπως είπαμε πριν. Και βλέπουμε ότι γίνονται κινήσεις για να γίνει. Να γίνεται μέσα σε σχολές, που είναι το τελευταίο στάδιο της εκπαίδευσης, για να μπορεί να γίνεται συνήθεια. Σε συνεργασία με εθελοντικές ομάδες, σε συνεργασία με φοιτητές. Με χαμογελαστούς νοσηλευτές, σε όμορφους χώρους, με χρώματα, με γέλια, με μουσική, ξεχωριστά από το νοσοκομείο, σε κάτι καινούριο. Τέλος, να γίνει αιμοδοσία μια όμορφη συνήθεια. Αυτό είναι νομίζω η διαφορά και αυτό είναι που είπαν και όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές. Μέχρι τώρα η αιμοδοσία είναι ανάγκη, είναι επίγον. Είναι κάτι το οποίο είναι δυσάρεστο. Πρέπει να γίνει κάτι ευχάριστο και πρέπει να γίνει απλά μια συνήθεια. Να μην αιμοδοτείς επειδή κάποιος χτύπησε, να αιμοδοτείς επειδή είναι Τρίτη, να αιμοδοτείς επειδή είναι Τετάρτη, επειδή πέρασαν 3 μήνες.
Λοιπόν, άρα, εμείς θα κλείσουμε αυτή τη φωτογραφία που είναι της τελευταίας μας αιμοδοσίας καλοκαιρινής, γιατί ψιλοτελειώσαμε, έχουμε κάτι εξεταστικές και φεύγουμε για διακοπές. Και θα σας ευχαριστήσω. Όπα, το χάλασα λιγάκι, θα το ξαναφτιάξω. Γιατί ήταν ωραία φωτογραφία, ένα λεπτό. Λοιπόν, θα σας ευχαριστήσω με αυτήν εδώ τη φωτογραφία, γιατί δεν θα τη μεγαλώσω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ το ΕΚΕΑ που μας κάλεσε και που βλέπουμε ότι υπάρχει μια ξεκάθαρη συνεργασία και μια προσπάθεια, που δύσκολα το λέμε αυτό εμείς οι μικρότεροι, μια προσπάθεια προς μια κατεύθυνση που εμάς μας βρίσκει σύμφωνους, και νομίζω ότι αν αυτή είναι η πρώτη εκδήλωση πανελλαδική εθελοντή αιμοδότη, οι επόμενες θα είναι το κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντυπωσιασμένοι. Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, θα συνεχίσει η κουβέντα. Νομίζω ότι θα πρέπει να ληφθούν αρκετά υπόψη αυτά που λέει η νεολαία και το πώς ενημερώνεις, με ποιον τρόπο πλέον ενημερώνεις για την εθελοντική αιμοδοσία. Η τελευταία ομιλήτρια, η τελευταία εννοώ στην πρώτη τέλος πάντων τοποθέτηση, γιατί ανάλογα τις ερωτήσεις σας σε λίγο μπορεί να έχουμε δεύτερες και τρίτες. Είναι η κυρία Σταυρούλα Μουντάνου, φιλόλογος, διευθύντρια των εκπαιδευτηρίων Πολύτροπη Αρμονία, η οποία θα το δει το θέμα μάλλον μέσα στο σχολείο, τι κάνουμε και πώς. Ελάτε. Καλησπέρα. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας, την κυρία Ματσούκα, τον κύριο Σταμούλη, την κυρία Βερνάρδου, αλλά και όλους τους συνομιλητές στο πάνελ, τους οποίους είχα την χαρά να συναντήσω και στην προετοιμασία αυτής της συζήτησης, και ομολογώ ότι έφυγα σοφότερη και πιο συγκινημένη. Η προφανής ερώτηση είναι γιατί είμαι εδώ και ως τι είμαι εδώ. Στο πρώτο ερώτημα η απάντηση είναι, νομίζω, κατανοητή σε όλους. Το σχολείο, η εκπαίδευση, μαζί με την υγεία, είναι οι σημαντικότεροι θεσμοί που εγγυώνται το επίπεδο ζωής και τον πολιτισμένο βίο μας. Μία κοινωνία χωρίς τα δύο αυτά πράγματα δεν μπορεί να υπάρξει. Πέρα όμως από αυτό, είναι αναγκαίοι και οι δεσμοί που υπάρχουν ή θα έπρεπε να υπάρχουν ανάμεσα στους φορείς της εκπαίδευσης και της υγείας. Διότι η εκπαίδευση μπορεί να ενισχύσει σημαντικά τον πολυτιμότερο ίσως στόχο των φορέων της υγείας. Με συγχωρούν οι γιατροί που μπαίνουν στα χωράφια τους και με διορθώνουν αν θέλουν, που είναι η γνώση και η πρόληψη. Ταυτόχρονα η απαλλαγή από στερεότυπα. Ένα στερεότυπο είναι και ως τι είμαι εδώ, εκπροσωπώ ένα ιδιωτικό σχολείο, είναι δυσφημισμένη η ιδιωτική εκπαίδευση, ευτυχώς όχι η ιδιωτική υγεία. Ζούμε σε έναν κόσμο που υπάρχει και αυτό. Υπάρχουν καλά ιδιωτικά σχολεία, καλά δημόσια σχολεία, κακά ιδιωτικά σχολεία, κακά δημόσια σχολεία. Είχαμε μία εμπειρία πριν από 3 χρόνια, ένα Γενάρη βροχερό και κρύο, που είχαν έρθει τότε η κυρία Ματσούκα και κυρίες ακόμα από το Κέντρο Μεταμοσχεύσεων. Ανταποκρίθηκε η σχολική μας κοινότητα με έναν τρόπο βαθιά συγκινητικό. Θα ήθελα μάλιστα να παρακαλέσω την επανάληψη αυτής της εκδήλωσης. Σήμερα θα έπρεπε η αίθουσα να είναι γεμάτη από μαθητές, φοιτητές. Είναι αντίξωες ημέρες. Τα παιδιά μόλις έχουν τελειώσει τις εξετάσεις τους, δύσκολα θα έρθουν εδώ. Είναι στις παραλίες, το δικαιούνται εν μέρη. Όμως το να πάμε στο χώρο, να τους βρούμε εκεί, να τους κάνουμε να σκεφτούν ότι η εκπαίδευση μπορεί να βοηθήσει να γίνει ένας καλύτερος κόσμος. Δεν μπορεί η εκπαίδευση να αλλάξει τον κόσμο. Η εκπαίδευση δεν κάνει επαναστάσεις. Μπορεί όμως να κάνει τους μαθητές πιο ευαίσθητους. Η ευαισθητοποίηση της σχολικής κοινότητας, η οποία είναι τριπλή, είναι οι μαθητές, οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς, στα ζητήματα του εθελοντισμού γενικότερα και της εθελοντικής αιμοδοσίας ειδικότερα, μοιάζει να είναι ένα ζήτημα κοινό, δεδομένο και σχεδόν εδραιωμένο. Έτσι που να αναρωτιέται κανείς τι νόημα έχει. Οι προλαλήσαντες απέδειξαν ότι έχει πολύ μεγάλο νόημα. Είναι και οδυνηρά τα στατιστικά στοιχεία που ακούσαμε. Μερικές διαπιστώσεις, λοιπόν. Οι εκστρατείες ενημέρωσης για την εθελοντική αιμοδοσία, χρόνια τώρα, μοιάζουν εξαιρετικά γνωστές, τετριμμένες, τόσο που να μην συγκινούν.
Το σποτάκι του ΕΚΕΑ φέτος συγκίνησε. Ευτυχώς. Ακόμη και αρνητικά. Ευτυχώς. Ασχοληθήκαμε και μιλήσαμε γι' αυτό. Η διοργάνωση από τις σχολικές κοινότητες εκδηλώσεων εθελοντικής αιμοδοσίας, με συγχωρείτε, είναι μεν συχνές, αλλά περιορίζονται χρονικά σε εποχιακή ευαισθησία, συνήθως χριστουγεννιάτικη, μαζί με διάφορα μπαζάρ. Το χειρότερο είναι ότι συνδέονται με κάποιο τύπου αμοιβή, για παράδειγμα, το έπαθλο για τη δικαιολόγηση των απουσιών. Η ευαισθησία μετά ξεφουσκώνει, το ραντεβού ανανεώνεται για τα επόμενα Χριστούγεννα. Επομένως, το δικό μας στοίχημα είναι να ανανεωθεί, να ανασημασιοδοτηθεί, να φρεσκαριστεί αυτή η ιδέα. Να αποβάλει το στοιχείο της τυπικής συνήθειας, που όπως κάθε συνήθεια υπονομεύει την ουσία των σχέσεων, και να αποκτήσει, αν είναι δυνατόν, το χαρακτήρα μιας φυσικής συμπεριφοράς. Λίγες σκέψεις και δεν σας κουράζω άλλο. Το σχολείο μπορεί να είναι προνομιακός χώρος ευαισθητοποίησης, γιατί ακριβώς περιλαμβάνει μαθητές, εκπαιδευτικούς και γονείς. Επιπρόσθετα, και στο βαθμό που διατηρούνται όπως πρέπει να γίνεται οι δεσμοί, η σχολική κοινότητα έχει και όλους εκείνους που αποφοίτησαν, σπουδάζουν ή και εργάζονται και είναι πρόθυμοι να επιστρέφουν και να βοηθούν. Είναι ο χώρος που μπορεί να αναδείξει την αιμοδοσία, παραλείπω τη φορτισμένη, επομένως και σημασιολογικά εξουδετερωμένη λέξη εθελοντική, σε μια φυσική πράξη τόσο αυτονόητη όσο θα έπρεπε να είναι. Είναι εφικτό να αναλάβουν οι μαθητικές κοινότητες κάτω από την ομπρέλα των προγραμμάτων αγωγής υγείας τη δημιουργία δικτύων αιμοδοσίας. Οι μαθητές εξοικειώνονται από νωρίς με το κοινωνικό καθήκον και μαζί δικαίωμα να αντιλαμβάνονται την υπόθεση της υγείας ως κοινωνικό φαινόμενο και βεβαίως κοινωνική ευθύνη. Είναι πολύ σημαντικό, για μένα ακόμη σημαντικότερο, να διευρύνουν τις διαστάσεις αυτού του εθελοντισμού με εκείνες τις προσφορές που αλλού είναι αυτονόητες. Το μυελό, το ομφάλιο αίμα, τη δραματική αλλά παρηγορητική δωρεά οργάνων. Και εδώ θα ήθελα να πω ότι ως πολίτης ευγνωμονώ ένα δημόσιο πρόσωπο που απασχόλησε την επικαιρότητα, τον κύριο Νικολόπουλο, γιατί με την πράξη του ποιήθος, συμπέρασμα, η σχολική κοινότητα ανοίγει κοινωνικά, κάτι που συζητιέται και ζητείται όλο και πιο έντονα, και βοηθά πέρα από τα δεδομένα ωφέλη στην κοινωνική συνειδητοποίηση και ορίμανση των νέων ανθρώπων. Έτσι, ώστε να αποκτήσει καλοσύνη η σχολική αίθουσα μέσα σε δύσκολους καιρούς. Έτσι, ώστε να μην υποχρεωθούμε ξανά ως δάσκαλοι να ζήσουμε τη τραυματική εμπειρία που απασχολεί από την Κυριακή τη δική μας επικαιρότητα. Τη βία ενός 14χρονου ανθρώπου. Έτσι που να διοχετεύεται η παιδική οργή, η εφηβική παρόρμηση, ο εφηβικός πρωταγωνισμός στην αλληλεγγύη και στην κοινωνικότητα. Γι' αυτό αξίζει. Τελειώνω δανειζόμενη τα λόγια του Μίλτου Σαχτούρη. Μέσα στα χέρια μου έσπασα το κρίσταλο και τότε είδα το κόκκινο το σύννεφο να μεγαλώνει, να ανάβει την καρδιά μου και τ' άλλο, το γκρίζο, σαν καπνός, να αδειάζει από μέσα μου, να φεύγει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ και την κυρία Μουντάνου. Ήθελα να μας πείτε, είπατε σε κάποιο σημείο ότι είναι άσχημο το ότι συνδέεται με κάποιο τύπο αμοιβή, το έπαθλο της δικαιολόγησης απουσιών. Το ίδιο συμβαίνει και στην εργασία, δηλαδή παίρνουν άδεια. Νομίζω όχι όλη την ημέρα, τη μισή ημέρα για να δώσουν αίμα και νομίζω επίσης παίρνουν και οι στρατιώτες. Εγώ, συγγνώμη. Ναι, υποστηρίζει ότι θα πρέπει σταδιακά να απεξαρτηθεί από μιας μορφής τέτοια αμοιβή. Δηλαδή, κερδίζω χρόνο από τη δουλειά μου ή από το σχολείο για να πάω να δώσω αίμα. Αυτό λέτε. Ομολογώ ότι εγώ αγνοούσα ότι υπάρχει άδεια απουσίας επειδή παίρνεις αίμα. Βέβαια. Γιατί οι μαθητές της δικής μας βαθμίδας δεν μπορούν ακόμη να δώσουν αίμα. Ανήκουν σε εκείνα τα όρια που δεν επιτρέπεται.
Το έμαθα από τον κύριο Σταμούλη και έμεινα εμβρόντιτη. Είμαι γενικά πολύ ευαίσθητη στο θέμα των απουσιών. Διότι η παρουσία στο σχολείο κανονικά είναι όχι απλά καθήκον και μία χαρά. Και το να γίνεται με οποιαδήποτε πρόφαση, πραγματική ή φανταστική απουσία, λερώνει τη σχέση του μαθητή με το σχολείο και βέβαια σε μια υπόθεση που είναι δίνω αίμα, δεν μπορεί να περιμένω αμοιβή. Ακόμη και το να λείψω 3 μέρες από το σχολείο είναι ενός τύπου αμοιβή. Πρέπει να μάθουμε τα παιδιά να ζουν και να κάνουν πράγματα επειδή τα απολαμβάνουν, επειδή θέλουν, επειδή μπορούν, όχι επειδή αμείβονται. Ναι, εγώ δεν έχω άποψη σε αυτό, δηλαδή δεν ξέρω τι είναι το ηθικό κλπ. Αλλά εντάξει, πέφτει το ερώτημα στο τραπέζι, είναι μια σωστά. Να πω κάτι σε αυτό βέβαια, το είπα και πριν, ότι θα πρέπει να διευκολυνθεί ο αιμοδότης. Αν η αιμοδοσία λοιπόν δεν λειτουργεί Σαββατοκύριακο ή δεν λειτουργεί απογεύματα, ο εργαζόμενος δεν μπορεί να πάει αν δεν έχει άδεια από τη δουλειά του να αιμοδοτήσει. Αυτό είναι ένας προβληματισμός. Δηλαδή, πώς θα φύγει από τη δουλειά. Και στο δημόσιο, πέστε, είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα. Στον ιδιωτικό τομέα, έτσι κι αλλιώς, αυτό είναι απαγορευτικό. Άρα θα πρέπει να δώσουμε μια δυνατότητα στους αιμοδότες να έχουν το χρόνο για να μπορέσουν να αιμοδοτήσουν. Χωρίς αυτό να σημαίνει όμως άδεια, όπως με τους στρατό που παίρνουν και 2 και 3 ημέρες. Ας μην ξεχνάμε ότι οι στρατιώτες που είναι και αιμοδότες πρώτη φοράς δεν είναι και ό,τι καλύτερο για το αίμα το οποίο το θέλουμε ασφαλές. Και είναι λίγο αντικρουόμενα τα πράγματα. Γι' αυτό και λέμε δεν θέλουμε να δίνουμε κίνητρα τέτοια που μπορεί να μας κάνουν ένα μη ασφαλές αίμα. Απ' την άλλη, για να έρθω και στη δικιά μας κατηγορία, και βέβαια είμαστε με το περίστροφο στον κρόταφο, οι αιμοδοσίες, δυστυχώς πολλές αιμοδοσίες της χώρας ακόμη θέλουν εκπαίδευση. Οι ίδιοι γιατροί της αιμοδοσίας μας ζητάνε να φέρουμε αιμοδότες. Διαφορετικά δεν θα μεταγγιστούμε. Και δεν μεταγγιζόμαστε. Υπάρχουν αναβολές μεταγγίσεων, ειδικά σε περιόδους καλοκαιρινές, και υπάρχουν και ελλείψεις σε ποσότητες. Δηλαδή, ενώ πρέπει κάποιος να πάρει 2 μονάδες αίματος, του δίνουν 1. Και υπάρχει και μια νοοτροπία που πας μετά στην αιμοδοσία και σου λέει «Α, για να δω τι χρωστάς, δεν έχεις φέρει αυτά που χρωστάς». Μα συγγνώμη, δεν μπαίνω σε τράπεζα, μπαίνω σε αιμοδοσία. Και δεν θα έπρεπε να με ρωτάνε καθόλου αυτά. Άρα, μια εκπαίδευση χρειάζεται και στις ίδιες τις αιμοδοσίες και να αλλάξει μια τέτοια νοοτροπία που είναι, αν θέλετε, και μια εύκολη λύση, γιατί ξέρουν ότι εγώ θα ξαναπάω σε 15 μέρες, θα ξαναπάω σε 15 μέρες, άρα θα πιεστώ για να φέρω αιμοδότη. Με όποιον τρόπο. Ευχαριστώ. Έχω αντίλογο. Να πω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Για να διευκολυνθεί λοιπόν ο αιμοδότης, υπάρχει και άλλη λύση. Το έχω δει στην κολονία. Τα συνδικάτα και τα σωματεία κλπ. Πάνε στις δουλειές. Τακτικότατα. Το κανονίζει και έχει ξεκινήσει από το δημόσιο αυτό και μπήκε και στον ιδιωτικό τομέα. Πάνε εκεί και δίνουν οι εργάτες και οι υπάλληλοι δίνουν αίμα. Δηλαδή, ναι, δεν είναι ανάγκη να πάρει τη μισή μέρα άδεια για να πάει, ξέρω εγώ, στο τάδε νοσοκομείο να το. Είναι εκεί. Έχει μπει στην κουλτούρα, είναι εκεί, ξέρουν, όπως θα πάρουν το γάλα το πρωί, ξέρουν θα πάνε να δώσουν αίμα την Πέμπτη. Αυτό. Έχουμε μικρόφωνο για να ακούγεστε. Ή ελάτε μπροστά. Ελάτε, ξύπνησα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ερχόμαστε μια αντιπροσωπεία από το Βόλο. Είμαστε Σωματείο Εργαζομένων και ορμόμενος από την ευκαιρία της κουβέντας σας, θα ήθελα να πω τι έχουμε κάνει εμείς σαν εργαζόμενοι. Δουλεύω στο Βόλο, όπως σας είπα, σε μια μεγάλη εταιρεία, τσιμεντοβιομηχανία, την Αγία Τηρακλής. Εμείς κατορθώσαμε εδώ και 20 χρόνια να διατηρούμε μια τράπεζα αίματος των εργαζομένων μας, διεκδικώντας σαν σωματείο, μεταξύ όλων των άλλων της σύμβασης, να περάσουμε μέσα από τη σύμβασή μας όρους θετικούς για τους εθελοντές αιμοδότες, οι οποίοι πηγαίνουν στην κινητή μονάδα που έρχεται από το νοσοκομείο του Βόλου, στο χώρο μας, 2 φορές το χρόνο. Ερχόμενοι λοιπόν η κινητή μονάδα και πηγαίνοντας οι εργαζόμενοι εκεί, φεύγουν τη μέρα που δίνουν αίμα και κατορθώσαμε και τους δίνουμε και 1 μέρα ακόμη άδεια και φεύγουν από τη δουλειά τους. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι ο ρόλος των συνδικάτων, πέρα όλων των άλλων,
επειδή εμείς πιστεύουμε στην αλληλεγγύη και στην προσφορά, τουλάχιστον το δικό μας σωματείο και αρκετά σωματεία στο Βόλο, είναι μια κίνηση που μπορεί οργανωμένα να φέρει εργαζόμενους και κατ' επέκταση εθελοντές και να προσφέρουν και να ενδυναμώσουν το τόσο σημαντικό κομμάτι του αίματος που ξέρουμε όλοι ότι δεν αγοράζεται. Εμείς καλύπτουμε τους εργαζόμενους, τις οικογένειες, τους φίλους και προσφέρουμε, ειλικρινά σας λέω, στην κοινωνία του Βόλου σημαντικό έργο, γιατί καταφέραμε και ενεργοποιήσαμε από τους 250 περίπου εργαζόμενους, τους 150 τους έχουμε αιμοδότες, γιατί δώσαμε αυτά τα κίνητρα. Έτσι. Άρα λοιπόν τα συνδικάτα, πέρα όλα τα αρνητικά που μπορεί να έχουν, μπορούν να προσφέρουν σημαντικό έργο. Ευχαριστώ για την δυνατότητα που μου δώσατε. Συγχαρητήρια. Εδώ να πω, όχι, θα το πάρει η Τζορτζίνα, ότι φαντάζομαι ότι θα είναι και άλλα σωματεία, θα πείτε, αλλά θέλω να το αναφέρω. Είναι η Ένωση Τεχνικών Ελληνικής Ραδιοφωνίας, η ΕΤΕΡ, είναι εθελοντές αιμοδότες. Νομίζω ότι θα το γνωρίζετε όλοι. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία να ανταμώσουμε πρώτα απ' όλα και να ανταλλάξουμε εμπειρίες. Είναι πολύ σημαντικό. Επίσης για την επανεκκίνηση με κάποιο τρόπο του κέντρου και για τις μαρτυρίες σας. Εγώ ευχαριστήθηκα πολύ από το λόγο του καθενός σας, ειλικρινά. Περίμενα ίσως κάτι πιο κλασικό. Χαίρομαι που από τον νεαρότερο μέχρι τον μεγαλύτερο, τις κυρίες, από τους πάσχοντες, νιώθουν αυτή την ανάγκη να πούνε ότι τα πράγματα μπορούν να γίνουν καλύτερα και πρέπει και με άλλους τρόπους. Σε σχέση με το προηγούμενο που είπατε, θέλω να πω ότι κατά βάθος, γιατί μιλάμε για εθελοντισμό, όλοι μας διακατεχόμαστε από το σύνδρομο του γεφυριού της Άρτας. Προσπαθούμε να κάνουμε κάτι ακριβώς γιατί περιμένουμε ότι θα γυρίσει σε εμάς. Αυτό είναι ένα μεγάλο συστατικό και στοιχείο το που βαδίζουμε. Ελάχιστοι εθελοντές αιμοδότες είναι πραγματικοί για τον άγνωστο, για αυτόν που θα χρειαστεί και είναι ομοεθνής, αλλοδαπός, οποιοδήποτε. Απ' την άλλη, βέβαια, είναι και ένα κίνητρο εσωτερικό και ίσως εκεί καταλαβαίνουμε την ανάγκη να γίνουν τράπεζες συλλόγων των χωριών μας, των σωματείων και όλα αυτά. Εδώ πρέπει να βοηθήσουμε και ξέρετε, θα βοηθήσουμε ίσως, πιστεύω, αν κοιτάξουμε λίγο πρώτα απ' όλα το χώρο μας. Ποτέ δεν έμαθα, βεβαίως δεν έψαξα, από το ιατρικό κόσμο, από το ιατρικό προσωπικό των νοσοκομείων, πώς είναι εθελοντές. Αιμοδότες, οργάνων, αιμοπεταλίων κτλ. Εμένα πάντα με απασχολούσε. Όπως με απασχολεί στο κάθε εθελοντικό χώρο, αν οι εργαζόμενοι που καλώς υπάρχουν είναι παράλληλα και εθελοντές σε κάποιο χρόνο. Τόσα σωματεία υπάρχουν γύρω μας. Ας το δούμε λοιπόν. Και ας δούμε, διότι αυτοί οι άνθρωποι θα είναι και κοινωνοί αυτού που πιστεύουν και στο χώρο που εργάζονται, αλλά και στην ευρύτερη κοινωνία. Από την άλλη, να δούμε λίγο τα προβλήματα, σας παρακαλώ. Και να δούμε και λίγο κάποιες τεχνικές που μπορούμε να εφαρμόσουμε για να βοηθήσουμε λίγο τον αιμοδότη. Εμείς έχουμε μια τράπεζα αίματος σε έναν σύλλογο Σκοριού. Ξέρω πολύ καλά ότι υπάρχουν πολλά προβλήματα στο χώρο και κυρίως σε ένα βαθμό είναι και μισθολογικά, οικονομικά. Εμείς μιλάμε για τον εθελοντή αιμοδότη, αλλά μην καταντήσουμε να μιλάμε και για τον εθελοντή γιατρό. Δηλαδή, όταν θα πρέπει να βγαίνει μια κινητή μονάδα αιμοληψίας, μέχρι πότε θα πηγαίνει και να το κάνει εφόσον δεν πληρώνεται. Δηλαδή, όταν υπάρχουν ακυρώσεις, αυτόν ακριβώς των λόγων που ζητάμε να προσέλθει ο άνθρωπος και να δώσει αίμα για αυτό το σκοπό, όταν ακυρώνεται, καταλαβαίνετε ότι σιγά σιγά μπορεί να ακυρωθεί γενικότερα η ιδέα και η τακτικότητα και η συνέπεια και όλα αυτά. Γιατί το να πάει στο νοσοκομείο που υπόθηκε ότι είναι αυτό που είναι, δεν το κάνει εύκολα. Όταν τα απογεύματα, τις Σαββάτα, τις Κυριακές, είναι πολύ δύσκολο να το κάνει γιατί είναι και κλειστά. Από την άλλη, είχα προτείνει με κάποιο τρόπο, και ας το ακούσει και ο Υπουργός μας, τη διασύνδεση των νοσοκομείων. Εμείς είμαστε σε ένα σύλλογο που τυχαία συνορεύουμε με έναν άλλο σύλλογο. Ο άλλος σύλλογος είναι σε ένα άλλο νοσοκομείο, έχει τράπεζα αίματος, και εμείς σε ένα άλλο. Αυτοί λοιπόν, επειδή ευθύνουν ηλικιακά, δεν μπορεί να είναι πολλοί. Είναι 10, 12, 8. Τι προτείναμε? Για ποιο λόγο
να μην έρθει μία μονάδα κινητή αιμοληψίας, να πάρει και από τα δύο σωματεία και εν τέλει, λογιστικό είναι το θέμα, να γίνει διανομή μετά. Έτσι γλιτώνουμε στη σπουδή που δίνει και το Υπουργείο και όλοι μας για εξοικονομήσεις, γλιτώνουμε λοιπόν όλο αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν πολλά πράγματα που πολλές φορές η κανονικότητα του κάθε χώρου δεν επιτρέπει να σκεφτεί λίγο πιο ανοιχτά. Τα βάζω σε μια συζήτηση για αυτό το λόγο. Πολλά μπορούσαμε να πούμε, αλλά θα πούμε άλλη στιγμή. Να είστε καλά και να είμαστε περισσότεροι και νεαρότεροι βεβαίως του χρόνου, αλλά και ενδιαμέσως. Ευχαριστούμε. Νομίζω ότι πρέπει να απαντήσει ο κύριος Σταμούλης, ότι θέλει να απαντήσει. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Η συζήτηση είναι πάντα γόνιμη και είναι πρώτη φορά πραγματικά που ανοίγουμε έτσι τόσο πολύ το θέμα. Θα μπορούσε το θέμα των κινήτρων να αποτελέσει μια διημερίδα ολόκληρη για το τι εννοούμε κίνητα, τι είναι κίνητο, τι δεν είναι και την ανταποδοτικότητα των σχέσεων. Εγώ θα είχα το εξής, γιατί μου αρέσει να προκαλώ. Θα ήθελα να συμφωνήσουμε να αλλάξουμε τον όρο τράπεζα αίματος. Οι τράπεζες στη σημερινή εποχή επάγουν συνειρμούς δύσκολους για όλους μας. Έτσι, άρα, αλλάξτε τον. Εμείς θα σας βοηθήσουμε σαν ΕΚΕΑ, εννοώ. Η κυρία Ματσούκα έχει ανοίξει ό,τι μπορεί να ανοίξει. Νομίζω ότι και το θέμα των τραπεζών της αιμοδοσίας θα το ανοίξει. Αστειεύομαι, αλλά με ενόχλησε και με ενοχλεί σαν άνθρωπο της αιμοδοσίας που έχω καταθέσει και εγώ και όλοι οι συνάδελφοι και όλο το προσωπικό των αιμοδοσιών ατελείωτες ώρες εθελοντικής δουλειάς στο θέμα της προσέλκυσης. Με ενόχλησε ότι είναι λογιστικό το θέμα. Θα ήθελα να έχετε την απέτηση ότι το αίμα είναι κοινωνικό αγαθό και οφείλει να το παρέχει η πολιτεία και να βρει τους τρόπους. Οφείλουμε να καταργήσουμε τις αυτοάμυνες των συλλόγων. Οι σύλλογοι των εθελοντών αιμοδοτών που δίνουν αίμα γιατί ο δικός τους άνθρωπος θα το χρειαστεί, πρέπει να αλλάξουν το μήνυμα. Και το λέω αυτό και επειδή είναι και ο Υπουργός μας εδώ, με έναν παλιότερο Υπουργό που είχε ενδιαφερθεί για τα θέματα αιμοδοσίας, όταν το είχαμε βάλει το θέμα των συλλόγων, είπε «Τι σας πειράζει, και εμείς έχουμε σύλλογο Ελλήνων βουλευτών στη Βουλή που δίνουμε για τους συγγενείς μας». Άρα όλη η πολιτεία πρέπει να το δει διαφορετικά, όλη η πολιτεία πρέπει να αλλάξει. Είναι κοινωνικό αγαθό το αίμα. Τώρα, το τι θα θελήσουμε να εισπράξουμε ως ανταμοιβή, ως έβγε, ως μπράβο, είναι θέμα παιδείας και εκεί έρχεται το σχολείο. Τι θα μας δώσει για αυτό που λέγανε οι Εγγλέζοι του τίτμους θερμή χειραψία και πόσο θα είναι αυτή η χειραψία ή όχι. Μεγάλη κουβέντα ανοίγουμε, πολύ μεγάλη. Η πρόκληση είναι να μην τη σταματήσουμε, να τη συνεχίσουμε. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Να πάρω κι εγώ ένα λεπτό για να πω το εξής, ότι εμείς μέχρι τώρα που είμαστε σχεδόν 4 χρόνια, δεν έχουμε οργανώσει ούτε σύλλογο, ούτε τράπεζα, ούτε δίνουμε άδειες, μόνο κάτι δώρα. Στο τέλος, έτσι, μόνο συναισθηματικά. Τι θέλω να πω, ότι εγώ σαν πιο επαναστατικός, ως πιο καυστικός, δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι ούτε μία άδεια, ούτε μία μέρα, ούτε 2, ούτε 3 ώρες δεν χρειάζεται να πάρει άδεια αυτός που είναι αιμοδότης αληθινός. Τώρα, ότι η αιμοδοσία πρέπει να ανοίξει όλες τις ώρες, γι' αυτό είπαμε ότι το βέλτιστο θα ήταν οι αιμοδοσίες να μεταφερθούν εκτός των νοσοκομείων, εκεί που βολεύουν τους πολίτες και στις ώρες που βολεύουν τους πολίτες, είναι λογικό και να επικοινωνούν με τους πολίτες στη γλώσσα τους. Αλλά από τη μεριά αδειών, καλύψεων κλπ. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να βγούμε από αυτή την νοοτροπία αν θέλουμε ποτέ η αιμοδοσία να γίνει συνήθεια. Και όταν λέω συνήθεια, ενώ ξυπνάω, πάω δίνω αίμα. Δεν έχω ούτε τίποτα άλλο να σκεφτώ, ούτε τίποτα παραπάνω. Αυτό φτάνει. Είναι τόσο απλό. Λοιπόν. Πάνω σε αυτό θα ήθελα και εγώ να πω κάτι. Υπάρχουν πολλοί σύλλογοι, σύνδεσμοι και ο δικός μας που έχουν τράπεζες αίματος. Ο στόχος είναι να μην έχουμε. Ο στόχος είναι να μην πρέπει να κάνουμε διάθεση αίματος. Ο στόχος είναι να καλύπτουμε τις ανάγκες, να υπάρχει το απαραίτητο αίμα και να είναι οποιοσδήποτε ζει στην Ελλάδα καλυμμένος από αίμα. Με το Πολυνίκη έχουμε κάνει αυτή την κουβέντα και του έχουμε τονίσει κι εμείς ότι θέλουμε αυτό έχουμε σαν στόχο. Και νομίζω και αυτό, Πολυνίκη, είναι επαναστατικό. Κάποιοι που έχουν τράπεζα αίματος να θέλουν κάποια στιγμή να μην έχουν. Να γίνεται διάθεση αίματος σε οποιονδήποτε το έχει ανάγκη.
Όσο για το συνεθελοντή αιμοδότη που συμφωνώ σε πάρα πολλά μαζί σου, εκεί πολλές φορές πρέπει να ενωθούμε. Εκεί που είμαστε δύο σύλλογοι, πολύ κοντά, δραστηριοποιούμαστε στην ίδια περιοχή, ας γίνουμε ένας σύλλογος. Ας ενωθούμε. Αυτός είναι ο στόχος ο μεγάλος, νομίζω. Να ενωθούμε όλοι οι εθελοντές μαζί και με την πολιτεία. Να είστε καλά. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι θαλασσαιμικός ασθενής και θέλω να πω ότι το νόσημά μου χρειάζεται τακτικές συστηματικές μεταγγίσεις. Η ερώτηση είναι λοιπόν, από τη στιγμή που οι ποσότητες που γνωρίζουν οι αιμοδοσίες και είναι απαιτητές προς μετάγγιση είναι γνωστές πολύ πριν, και για ποιο λόγο δημιουργούνται οι ελλείψεις. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι τι ενέργειες έχουν γίνει φέτος προκειμένου να μην αντιμετωπίσουμε τις ανεπάρκειες των προηγούμενων ετών. Και μια επισήμανση, θα χαιρόμουν πάρα πολύ αν στα νοσοκομεία η αιμοδοσία ήταν σε ένα εμφανές σημείο και δεν χρειαζόμασταν πλοηγό για να βρούμε είτε σε υπόγεια είτε δεν ξέρω κι εγώ σε ποια άκρη του νοσοκομείου ξεχασμένη. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε δυστυχώς είναι τα κηλικεία ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Χαίρομαι για την εξωστρέφεια που επιτέλους το Υπουργείο θέλει να βγάλει σε αυτό το θέμα. Εμείς, σαν θαλασσαιμία και Ομοσπονδία, θα είμαστε κοντά σε αυτό. Η κυρία Μυρίλα εύστοχα είπε κάποια πράγματα. Συγχαίρω το ΕΚΑ για τη σημερινή εκδήλωση. Ευχαριστώ και περιμένω απάντηση στην ερώτηση. Να μαζέψουμε, να κάνουμε ένα κύκλο 3-4 ερωτήσεις, να μην πηγαίνει το μικρόφωνο και έρχεται και να απαντηθούν συνολικά, νομίζω. Είστε μετά από το... Έχει ζητήσει εκεί κάποιος και μετά πίσω. Εκεί. Όχι, για να είμαι δίκαιη. Καλησπέρα. Είμαι από την Ελληνική Λέσχη Φίλων Κλασικής Μοτοσικλέτας. Είμαστε αρκετά ευαισθητοποιημένοι λόγω των ταξιδιών που κάνουμε και διάφορα ατυχήματα τα οποία έχουμε δει δυστυχώς από φίλους ή γενικώς από συνταξιδιώτες. Εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε το νοσοκομείο Αμαλία Φλέμινγκ, το οποίο μας φιλοξενεί και μάλιστα διαθέτει προσωπικό Κυριακές που μπορούμε να πάμε εμείς, διοργανώνοντας και πάντα ένα event με τις μηχανές μας. Έχουμε συμμετάσχει ούτως ή άλλως σε διάφορες λαμπαδιδρομίες που έχουν γίνει για αυτό το σκοπό, αλλά θα θέλαμε να μπορούσε η πολιτεία να ενεργοποιήσει ξανά τις κινητές μονάδες και να έρθουν, όπως είπε η κυρία, να έρθουν οι γιατροί στους εθελοντές και όχι εμείς να πηγαίνουμε στα νοσοκομεία. Εν τω μεταξύ, αυτό θα αποδώσει και πολύ περισσότερες φιάλες αίματος, γιατί στις συγκεντρώσεις που κάνουμε, όπου παρευρίσκονται 500 και 1000 άτομα, εύκολα μία κινητή μονάδα μπορεί να συγκεντρώσει πολύ περισσότερες φιάλες από ότι το να πηγαίνουμε εμείς. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Νικόλας Κονταράτος. Εκπροσωπώ μια ομάδα διαδραστική εθελοντών που έχει όνομα Love You. Προκύπτει από το Live a Volunteer Experience. Εμείς κάνουμε δράσεις εθελοντικές σε όλα τα επίπεδα και σήμερα ήθελα να περάσω 2 θετικά μηνύματα. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω. Καταρχήν πρέπει να πω ένα μεγάλο μπράβο στο πάνελ, το οποίο και οι τοποθετήσεις και οι διαπιστώσεις του είναι καταπληκτικές. Επίσης, πρέπει να πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο στο ΕΚΕΑ, το οποίο είναι πολύ ανοιχτό και γι' αυτό το λόγο κιόλας εμείς βρήκαμε ανοιχτή πόρτα στο ΕΚΕΑ και συνεργαστήκαμε και κάναμε μια δράση την οποία ονομάσαμε Bloody Lover και την οποία ολοκληρώσαμε σήμερα. Ξεκινήσαμε 14 Μαρτίου και δώσαμε 100 ημέρες στην προώθηση του ιδεώδους του εθελοντή αιμοδότη. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Σήμερα θα διαπιστώσουμε πάρα πολλά πράγματα. Είμαι σίγουρος ότι όλοι μας σήμερα κάτι κρατήσαμε. Το κλειδί στην επιτυχία είναι πώς θα αντιδράσουμε αύριο.
έχουμε δυστυχώς γίνει κοινωνία διαπιστωτών. Όλοι διαπιστώνουμε, αλλά δυστυχώς δεν μπαίνουμε στη διαδικασία του να δράσουμε. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να σας παρακινήσω, όπως παρακινηθήκαμε κι εμείς, διότι κι εμείς βαρεθήκαμε να διαπιστώνουμε πράγματα και κακώς κείμενα και πήραμε μια μεγάλη απόφαση και είπαμε, πολύ ωραία, τι θέλουμε? Θέλουμε να ενισχύσουμε την εθνική δεξαμενή αίματος. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε μια δράση. Τι θέλουμε? Να έρθουν τα νοσοκομεία πιο κοντά στους εθελοντές. Τι πρέπει να κάνουμε? Να κάνουμε μία δράση. Άρα λοιπόν όλοι μας σήμερα πρέπει να αποφασίσουμε ότι αύριο θα κάνουμε μία δράση για αυτό που έχουμε διαπιστώσει. Αυτό ήθελα να πω. Δεν ήθελα να πω περισσότερα πράγματα γιατί είστε ήδη κουρασμένοι. Για άλλη μια φορά, επειδή είμαι και εγώ από τις 8 η ώρα το πρωί εδώ λόγω της εθελοντικής αιμοδοσίας που είχαμε, για άλλη μια φορά θέλω να πω μπράβο στο ΕΚΕΑ γιατί έχει και τα μάτια του ανοιχτά και τα αυτιά του ανοιχτά. Και είναι σίγουρο ότι έχει και την καρδιά του ανοιχτή. Συγχαρητήρια. Καλησπέρα. Εγώ θέλω να μιλήσω για την κουλτούρα του αιμοδότη που λέμε. Είμαι από το Αιμοπετάλιο, την ομάδα εθελοντικής αιμοδοσίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχουμε συνεργαστεί και με το ΕΚΕΑ και με το Blood Sharing και έχουν κάνει και οι δύο πολύ καλό έργο. Και θέλω να πω ότι για αυτό που λέμε, γιατί δεν υπάρχει κουλτούρα του εθελοντή αιμοδότη στην Ελλάδα, τι πιστεύω. Βλέπουμε, έρχονται στο πανεπιστήμιο, ας πούμε, οι φοιτητές και δεν ξέρουν τίποτα. Πηγαίνουμε, κάνουμε μια ενημέρωση σε αμφιθέατρο και το μισό αμφιθέατρο είτε δεν προσέχει, είτε μας ρωτάει πράγματα τα οποία έχουμε ήδη ξαναπεί. Πιστεύω ότι οι ενημερώσεις, η κουλτούρα του αιμοδότη πρέπει να δημιουργείται από τα σχολεία. Και έχουμε κάνει και εμείς κινήσεις προς αυτό, έχουμε κάνει ενημερώσεις σε σχολεία. Και πώς να πω... Υπάρχουν, ας πούμε, μαθήματα, φερειπίν θρησκευτικά, τα οποία γίνονται σαν μάθημα ομολογίας από το δημοτικό μέχρι και το λύκειο. Και όποιον και να ρωτήσει κανείς, μπορεί να εκφέρει γνώμη γι' αυτό, αλλά δεν ξέρει τίποτα για την αιμοδοσία. Είχε γίνει πριν το 2004 με τους Ολυμπιακούς Αγώνες, έτσι είχε πάρει πολύ τα πάνω του το κίνημα του εθελοντισμού και μετά έκανε πάλι κοιλιά. Δεν είναι μία μόδα ο εθελοντισμός. Και πρέπει κάπως να... Μην φτάνει κάποιος στο πανεπιστήμιο και δεν έχει ακούσει τίποτα ούτε για τον εθελοντισμό ούτε για την αιμοδοσία και ξαφνικά λέμε τι γίνεται και δεν έχουμε αίμα και δεν έχουμε αιμοδότες. Αυτό, δηλαδή πρέπει... Μην μείνουμε στα λόγια. Πρέπει οι δάσκαλοι να λένε στους μαθητές και για τον εθελοντισμό και για την αιμοδοσία και να μαθαίνουν από νωρίς. Αυτό. Ευχαριστώ για το χρόνο. Είναι δύο κύριοι πίσω, μετά εσείς. Θα παρακαλούσα λίγο πιο σύντομα. Δεν έχουμε πολλή ώρα ακόμη το χρόνο για να απαντηθεί κιόλας, ξέρετε, τα ζητήματα που βάλατε. Καλησπέρα. Μανώλης Αναστασιάδης λέγομαι και έρχομαι από τη Σύφνο. Να σας πω το χαρούμενο μήνυμα ότι γιορτάσαμε στις 28 Μαΐου τα 30 χρόνια αιμοδοτικής δραστηριότητας στη Σύφνο. Και αυτό το χρωστάμε στην κυρία Σοφρονιάδου και στο νοσοκομείο της Νίκαιας. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Έγινε προχθές μια εκδήλωση όπου είχαμε την τιμή να έχουμε και την κυρία Ματσούκα κοντά μας και πραγματικά πρέπει να σας πω ότι με έναν τρόπο συμμετείχε όλο το νησί. 2 μόνο στοιχεία, 30 χρόνια, 62 αιμοδοσίες, μία φθινοπορεινή και μία ανοιξιάτικη κάθε χρόνο. 9.000 μονάδες μέχρι τώρα, καλύτερη χρονιά το 2009 με 518 μονάδες, καλύτερη αιμοδοσία το 2007 με 255. 600 έως 700 ενεργοί αιμοδότες σε 2.900 κατοίκους. Οι περισσότερες οικογένειες έχουν τουλάχιστον ένα αιμοδότη. Η προχθεσινή 62η αιμοδοσία έφερε 212 μονάδες, 25 νέα παιδιά καινούργοι και άλλοι 40 αιμοδότες ήρθαν αλλά δεν μπόρεσαν να δώσουν. Αυτά είναι τα στοιχεία που κρατάνε εμάς πολύ κοντά σε αυτή την ιστορία αυτά τα χρόνια. Και το δικό μας κίνητρο ποιο ήτανε? Το δικό μας κίνητρο ήταν να εξασφαλίσουμε αίμα
για τους νησιώτες που έρχονται στην Αθήνα και δεν μπορούν να βρουν κάποιον να τους δώσει αίμα. Όταν φτάσουμε στο στόχο κάθε Έλληνας να παίρνει αυτό που δικαιούται, το αίμα δηλαδή που χρειάζεται, χωρίς άλλες παρενέργειες, τότε και ο δικός μας εθνικός λογαριασμός αίματος θα ενσωματωθεί πλήρως στον εθνικό. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κώστας Μαμασούλας και εκπροσωπώ το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών Δωρητών Οργάνων Σώματος του νομού Αιτωλοκαρνανίας. Πιο κοντά. Ναι. Θα ήθελα να απευθύνω 2 ερωτήματα προς το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας και προς τον Υπουργό. Σήμερα, την 14η Ιουνίου, είναι Παγκόσμια ημέρα του εθελοντή αιμοδότη με αφορμή τα γενέθλια του γιατρού του Καρλ Λάντερνστάιν, ο οποίος το 1900 ανακάλυψε τις ομάδες αίματος. Τιμήθηκε όμως γι' αυτό με το βραβείο Νόμπελ. Το 1976, αρχές του 1976, στη χώρα μας πέθαναν 5 παιδιά από μετάγγιση μολυσμένου αίματος. Το αίμα αυτό προήρθε από το Γενικό Κρατικό Νίκαιας, από εκεί που ήταν ο γιατρός κ. Σταμούλης, γιατρός που ανέφερε προηγουμένως. Τα 2 παιδιά από αυτά ήταν από το Αγρίνιο. Ο γιατρός, ο πολίτης, την καθαρή Δευτέρα του 1976 έθεσε τέρμα στη ζωή του θεωρώντας τον εαυτό του υπεύθυνο για αυτή την εξέλιξη. Ρωτάτε λοιπόν το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας, όπως και ο Υπουργός, αν υπάρχει πρόθεση να δημιουργηθεί μια μέρα του Έλληνα εθελοντή αιμοδότη προς τιμή του γιατρού Ηλία Πολίτη, που νομίζω ότι και το Εθνικό Κέντρο Αίματος έχει το όνομα Ηλίας Πολίτης. Δεύτερο, ναι, να γίνει όμως το ίδιο επίπεδο με αυτό που γίνεται σήμερα. Δεύτερη ερώτηση. Πολλοί ανέφεραν εδώ ότι πρέπει να γίνεται μεγάλη δουλειά στα σχολεία. Εμείς σαν Σύλλογος πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνεται η βιωματική διδασκαλία στα σχολεία, ώστε οι μικροί μαθητές να βλέπουν να αιμοδοτεί ο δάσκαλος, η μάνα του και ο πατέρας του. Με αυτόν τον τρόπο πιστεύουμε ότι αντί να προσελκύσουμε νέους εθελοντές αιμοδότες, θα δημιουργήσουμε εθελοντές αιμοδότες και θα τους εμφυσίσουμε την ιδέα της εθελοντικής αιμοδοσίας και την έννοια του αυτοαποκλεισμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι η κοπέλα και τελειώνει ο κύκλος των ερωτήσεων. Θα απαντηθούν τα θέματα. Καλησπέρα σε όλους σας. Εγώ θα μιλήσω με 2 ιδιότητες, τη μία του εκπαιδευτικού και τη δεύτερη του πάσχοντα από θαλασσαιμία. Ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα για τη σημασία της ευαισθητοποίησης και το πώς θα δημιουργήσουμε συνείδηση αιμοδοτική και όλοι συμφωνούμε ότι ένα μεγάλο κομμάτι ξεκινάει από το σχολείο, όπως είπαν πάρα πολλοί συνομιλητές. Δυστυχώς όμως τόσα χρόνια το συζητάμε, αλλά ποτέ δεν είδαμε να μπαίνει κάτι σχετικό στα σχολεία, είτε σαν μορφή μαθήματος, είτε σαν μορφή άλλης δραστηριότητας. Και εκτός αυτού όλοι ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι για ομάδες, συλλόγους, εθελοντών αιμοδοτών, πασχόντων κτλ. Να μπουν μέσα στα σχολεία και να ενημερώσουν τους μαθητές των μεγαλύτερων ηλικιών, γιατί εκεί τέλος πάντων είναι και η πηγή. Θα ήθελα να ξέρω και θα ήθελα να ήταν και κάποιος από το Υπουργείο Παιδείας εδώ. Τι σχεδιάζεται πάνω σε αυτό το τομέα, γιατί δεν μπορούμε να λέμε ότι ναι, η παιδεία, αλλά δεν την αφήνουμε πάντα απ' έξω. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, κύριε Σταμούλη, κύριοι εδώ του πάνελ, όποιος θέλει να απαντήσει, πάμε. Νομίζω ότι ήθελε να ξεκινήσει ο κύριος Σταμούλης με προηγούμενο ερώτημα. Ναι, να πω 2 λόγια, για να μην κουράσουμε. Η ίδια η αιμοδοσία έχει πολύ συναίσθημα πάνω της, πολύ φόρτο συναισθηματικό, λόγω της ιστορίας της γενικότερα παγκόσμια. Το θέμα του Ηλία Πολίτη βεβαίως είναι ένα θέμα τεράστιο και
όλο το περιβάλλον το οποίο περιβάλλει το όνομα Ηλίας Πολίτης. Η πολιτεία αφενός μεν το τίμησε, γιατί το Εθνικό Κέντρο Παρασκευής Παράγωγων Αίματος λεγόταν Ηλίας Πολίτης και νομίζω ότι συνεχίζει και διατηρεί το όνομά του στο Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχει ημέρα αφιερωμένη στον Ηλία Πολίτη. Ίσως δεν της έχουμε δώσει την σημασία που θα μπορούσαμε να της δώσουμε, αλλά πεδίων δόξης λαμπρών να αρχίσουμε πραγματικά να ανοίγουμε όλα τα θέματα στην αιμοδοσία, και αυτό νομίζω είναι μια πρώτη προσπάθεια, να ξεκινήσουμε να μιλάμε για την αιμοδοσία. Για το άγχος των ασθενών με θαλασσαιμία, εγώ το κατανοώ απόλυτα. Έχω πει πολλές φορές ότι είναι ντροπή, εγώ αισθάνομαι ντροπή και αισθάνομαι ότι θα έπρεπε να ζητήσω συγγνώμη στους ασθενείς με μεσογειακή ανεμία, γιατί η χώρα αδυνατεί να καλύψει 120.000 μονάδες αίματος όταν συλλέγει 580.000. Και αυτό δεν οφείλεται στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των αιμοδοτών, στο συγκινικό περιβάλλον και εθελοντικό, οφείλεται στην οργανωτική δομή της αιμοδοσίας μας. Γι' αυτό λοιπόν ο στόχος είναι, και τα είπε νομίζω η κυρία Ματσούκα στον πρόλογό της, να αλλάξουμε το σύστημα αιμοδοσίας, να αλλάξουμε την οργανωτική δομή, ώστε να μας επιτρέψει να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε σε αυτό που είναι αυτονόητο, στην κάλυψη των αναγκών της μεσογειακής ανεμίας. Τι έχουμε κάνει για το καλοκαίρι που μας έρχεται? Ανοίξαμε την κουβέντα, ανοίξαμε το θέμα, ανοίξαμε στις αιμοδοσίες, διοργανώσαμε κάτι που δεν ξέρω αν το έχετε πάρει είδηση. Την Κυριακή κάναμε στο μετρό της Αθήνας μία αιμοδοσία, Αγιοσάβας και Ιπποκράτιο μαζί. Και τις μονάδες αίματος ούτε ο Αγιοσάβας ρώτησε τι θα γίνουνε, ούτε το Ιπποκράτιο Αθήνας ρώτησε τι θα γίνουνε. Πήγανε στο Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας. Γιατί στο Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας? Για να μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες από όπου και αν προέρχονται. Άρα νομίζω ότι σιγά σιγά το βάζουμε και στη δική μας λογική και στη λογική των αιμοδοσιών, ότι πρέπει να αρχίσουμε να ανοίξουμε τις συνεργασίες μας, να μην μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το λογιστικό που είπε ο κύριος, γιατί δυστυχώς ενδιαφέρει και εμάς τις αιμοδοσίες, αλλά να δούμε την ουσία του πράγματος. Έτσι, κάναμε το μητρό αιμοδοτών που πιστεύουμε ότι θα μας λύσει λίγο τα χέρια. Γιατί θα μας τα λύσει? Γιατί θα μπορούμε να ξέρουμε πού υπάρχουν διαθέσιμες μονάδες όταν αυτό τεθεί σε πλήρη λειτουργία και από πού μπορεί να μετακινήσουμε μονάδες για να καλύψουμε πραγματικά τις ανάγκες συστηματικές και τις έκτακτες ανάγκες. Άρα κάνουμε βήματα. Θέλουμε όμως τη βοήθειά σας, θέλουμε τη βοήθεια των αιμοδοσιών, θέλουμε τη βοήθεια των συλλόγων να φύγουν από τις λογιστικές αντιλήψεις, την βοήθεια των αιμοδοσιών να κάνουν την υπέρβαση, άλλη μια υπέρβαση από τις αιμοδοσίες, να σταματήσουν να πιέζουν τόσο πολύ το συγγενικό περιβάλλον και να ανοίξουν τη δουλειά τους προς τα έξω, να ανοίξουν τη δουλειά τους προς τον κόσμο. Μία παράκληση προς τον Υπουργό να πιέσει τους διοικητές να μπορέσουμε να ανοίξουμε πραγματικά συνεργεία έξω σε όλες τις περιοχές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Σύφνο, γιατί η Σύφνος πραγματικά για μένα, και τη λέω συχνά στο παράδειγμά μου, θεωρώ ότι έχει το μεγαλύτερο ποσοστό αιμοδοτών ανακάτοικο από ό,τι σε όλη την Ελλάδα. Είναι παράδειγμα η Σύφνος και την ευχαριστούμε ειλικρινά πάρα πολύ. Ευχαριστώ σας, ευχαριστώ όλους. Επειδή ακούστηκε πάρα πολύ το σχολείο, να πω λίγο ως μάχημη εκπαιδευτικός και συμμέτοχη σε πάρα πολλές δραστηριότητες που αφορούν την ευαισθησία. Με αφορμή και το περιστατικό που έγινε στη Θεσσαλονίκη. Μην πιστεύετε ότι αν εισαχθεί ένα επιπλέον μάθημα, αν γίνουν εκδηλώσεις, ημερίδες, θα λυθεί το πρόβλημα. Αν δεν κάνω λάθος, τα τελευταία 4 χρόνια τρέχουν προγράμματα πάρα πολύ έντονα για την ενδοσχολική βία και η εκπαιδευτική της τάξη συμφωνούμε ότι τα αποτελέσματα είναι πενιχρά. Νομίζω ότι την πιο σοφή κουβέντα την είπε ο κύριος από την Αττολοκαρνανία. Πρέπει να γίνει βίωμα στα παιδιά. Φτάνουν τα μαθήματα. Δεν μπορώ να σκεφτώ τώρα μόνη μου, δεν με ξεπερνά και ξεπερνά και την ευφυΐα μου ένα κατάλογο προτάσεων για το πώς γίνεται βίωμα. Έτσι μου ήρθε φευγαλέα στο μυαλό ότι ακόμη και από την πρωτοβάθμια η δασκάλα που θα πάει το πρωί να δώσει αίμα για την εθελόντρια να πάρει και 3 παιδάκια μαζί της και να δουν και τη βελόνα. Δεν πειράζει, δεν μπορούν να ζουν σε κουβούκλιο. Νομίζω ότι το πιο βασικό είναι να μπει στη ζωή τους όχι με φανφάρες, ούτε με στοχευμένες δράσεις, αλλά με πραγματικότητες. Και μια δεύτερη ιδέα είναι να δίναμε στα παιδιά τη δυνατότητα να σχεδιάζουν πράγματα και να κουβεντιάζουν. Έχουν και οι φίλοι μας οι φοιτητές ευθύνη.
Με την έννοια ότι μέσα σε όλα όσα συμβαίνουν στα πανεπιστήμια και καλώς συμβαίνουν, το ζήτημα της αιμοδοσίας είναι δευτερεύον ή αφορά συγκεκριμένες ομάδες, ενώ θα έπρεπε να είναι μια καθημερινή κουβέντα ακόμη και στις συνελεύσεις τους. Θα τολμούσα να ελπίζω σε μια κοινωνία που δεν θα χρειάζεται μάθημα για την αιμοδοσία, αλλά θα έχει την αιμοδοσία ως μάθημα. Γιατί κερδίζουμε και στο σχολείο από ανθρώπους που δεν θέλουν καμία άλλη αμοιβή, παρά μόνο να κοιτάζονται τον καθρέφτη, τον εσωτερικό ή τον εξωτερικό τους μου είναι αδιάφορο και να πούν τι ωραία που ήταν σήμερα. Αυτό. Ευχαριστούμε. 2 λόγια από την κυρία Μυρίλα που ήθελε να συμπληρώσει. Θα αφήσω τον Πολυνίκη στο τέλος να πάρει η νέα γενιά τη σκητάλη. Ναι, και να το κλείσουμε. Και να παρακαλέσω στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης να προσκαλέσουμε στο πάνελ τον κύριο Κωνσταντίνο Σεπετά, που είναι Διευθυντής Πωλήσεων και Μάρκετινγκ της εταιρείας Βίκος. Ελάτε σιγά-σιγά, ξέρω εγώ, έτσι προς εδώ. Εγώ θέλω απλά να πω, πρώτα απ' όλα ευχαριστώ ξανά το ΕΚΕΑ, που μετά από τόσα χρόνια που είμαι και εγώ στο Διοικητικό του Συμβούλιο, από το 2007, είναι πρώτη φορά που είδα ότι επιτέλους ασχολήθηκε με το αίμα και με την εθελοντική αιμοδοσία. Πέρα από τις πόρτες, τα παράθυρα, τις βίδες, τους διαγωνισμούς και ό,τι άλλο κάνουμε που είναι αναγκαία, είναι η πρώτη φορά που βγήκε προς τα έξω με αυτό το στόχο. Αυτό το θεωρώ πολύ σημαντικό και ελπίζω να συνεχίσει. Δεύτερον, να ευχαριστήσω, παρά τις συνθήκες που επικρατούν και τις ξέρουμε όλοι, τους αιμοδότες και αυτούς που δίνουν αίμα και αυτούς που θα δώσουν αίμα. Εγώ χθες μεταγγίστηκα και γι' αυτό είμαι σήμερα εδώ. Στις 28 του μήνα θα ξαναμεταγγιστώ και γι' αυτό θα μπορέσω στις 29 να δουλέψω σαν γιατρός και να εφημερεύσω στο νοσοκομείο που δουλεύω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να πούμε ένα ευχαριστώ σε όλους τους εθελοντές αιμοδότες, γιατί από αυτούς εξαρτάται η ζωή μας και η καθημερινότητά μας και η λειτουργικότητά μας. Και τέλος, σε όλους τους γιατρούς και το παραϊατρικό προσωπικό, που παρά τις αγκυλώσεις τους που υπάρχουν και το ξέρουμε όλοι, όπως σε κάθε κλάδο, όντως πάρα πολλές φορές υπερβάλλουν αυτό για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε όλο αυτό το έργο που κάνουν. Και ξέρουμε με τι δυσκολία λειτουργούν οι αιμοδοσίες σήμερα. Αυτό. Ένα σύντομο σχόλιο πριν κλείσουμε. Είναι πάρα πολύ θετικό ότι βλέπουμε ότι το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας έχει στόχους, έχει όραμα και θέλει τη στήριξη όλων μας. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε πολύ ωραίες τοποθετήσεις από εθελοντές, να βλέπουμε γιατρούς, νοσηλευτές στην αίθουσα που ενδιαφέρονται για την εθελοντική αιμοδοσία πραγματικά, όπως και οι ιερείς, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στην εθελοντική αιμοδοσία. Είναι πάρα πολύ ωραίο που βλέπουμε νέους ανθρώπους, όπως είναι ο Πολυνίκης, όπως είναι τα παιδιά της Πενέα, που πραγματικά έχουν ιδέες και πρέπει να είναι προστάριδες στη προσπάθεια που θα κάνει η χώρα μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ σαν εκπρόσωπος της Βίκος, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να απευθύνω ένα χαιρετισμό από την, από την κυρία Θεοχάρη, που είναι ιδρυτής της εταιρείας μας και εμπνευστής αυτής της προσπάθειας από μεριάς μας να βοηθήσουμε τον εθελοντισμό πάνω απ' όλα και μέσω αυτού την εθελοντική αιμοδοσία, γιατί θεωρούμε ότι μέσω αυτού όχι μόνο παίρνεις αλλά και δίνεις. Και έτσι έχουμε ένα εκτενές πρόγραμμα και βοήθεια προς το ΕΚΕΑ και οποιοδήποτε άλλο κοινωνικό φορέα, όπως και το ΠΟΣΕΑ, που στηρίζουμε όλο το χρόνο για τις εθελοντικές αιμοδοσίες που κάνουν, αλλά και πάνω απ' όλα στην επικοινωνία. Όπως είπε και ο κ. Πολυνίκης, ένα σημαντικό θέμα είναι η επικοινωνία. Να δώσουμε, δηλαδή, να πέρασουμε το μήνυμα και να φέρουμε κοντά μας όσους περισσότερους συμπολίτες μπορούμε. Εμείς είμαστε δίπλα στο ΕΚΕΑ και στο Υπουργείο Υγείας και οποιοδήποτε άλλο φορέα που έχει κάποιες ανάγκες, τις ακούμε και προσπαθούμε να είμαστε δίπλα, όπως και φέτος συνδράμουμε πάνω στη βοήθεια με βοήθεια στο ΕΚΕΑ, δεδορίζοντας τις 3 μονάδες που θα μεταφέρουν το αίμα. Κάθε φορά αυτή είναι... θα είμαστε δίπλα σας. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε. Λοιπόν, είπαμε, η νέα γενιά παίρνει τη σκητάλη. Ναι, δύο λόγια γιατί με κυνηγάνε. Ναι, πρέπει να κλείσουμε 8.30 ώρα. Ξεκινάει η συναυλία με τους Ενκαρδία, τους Μύρνα και την Αγγελική του Μπανάκη και Bass Standards. Τέλος πάντων, όσοι μείνετε μπορείτε να δείτε τη συναυλία. Ναι, εγώ να πω δύο λόγια. Αρχικά να απαντήσω στον κύριο Κονταράτο και στον Ιάσονα και να πω ότι εμείς είμαστε φρέσκοι σαν ομάδα. Έχουμε από πίσω μας αιμοπετάλιο στην Ιατρική, τη ΦΟΕΑ στα Ιωάννινα, μία ομάδα στην Πάτρα, στην Κρήτη. Υπάρχουν προσπάθειες και ομάδες στα πανεπιστήμια, στα ΑΕΗ γενικότερα, αλλά το θέμα είναι το εξής, γιατί είπαμε για δράσεις. Ναι, πρέπει να ακουμπήσεις την παιδεία και να ξεκινήσεις από πιο μικρές ηλικίες, αλλά επειδή μιλάμε και κάπως στην πράξη λίγο σχολής, θα μπορούσαν απλά οι δράσεις της κάθε ομάδας, του κάθε δήμου, να γίνονται σε κοινή γραμμή, κάτω από την ομπρέλα του ΕΚΕΑ, να γίνονται με συγκεκριμένη πρόθεση, ταυτόχρονα, σε συγκεκριμένες μέρες, με συγκεκριμένες καμπάνιες. Έτσι θα πετύχουμε βελτιστοποίηση στην ενημέρωση και έτσι θα απλώνεται το ίδιο μήνυμα και όχι ο κάθε σύλλογος μόνος του, κάθε δήμος μόνος του, κάθε χωριό μόνο του. Κάτι τελευταίο. Τι κάνουμε για του χρόνου, τι κάνουμε για να καλύψουμε τις μονάδες που έχουν οι άνθρωποι με θαλασσινεμία. Εμείς στο ΟΤΕΙ Αθήνας, χωρίς να δίνουμε το οτιδήποτε, μόνο κάρτες εθελοντή αιμοδότη και χωρίς να έχουμε σύλλογο, έχουμε το χρόνο κοντά στις 1.000 μονάδες, με σταθερούς αιμοδότες. Φέτος ξεκινήσαμε και το ΟΤΕΙ Πειραιά. Μπορούν να ακολουθήσουν και άλλες σχολές. Μπορεί να υπάρξει λύση, μπορεί να υπάρξει συνέχεια, μόνο να υπάρξει κοινή γραμμή και κοινή επικοινωνία. Και να κλείσω κι εγώ με ένα ευχαριστώ στον κύριο από τη Σύφνο, γιατί πραγματικά είναι για μας πρότυπα, και να πούμε ότι αν κάθε οικογένεια είχε έναν αιμοδότη, στα επόμενα 5 χρόνια θα ήταν όλοι αιμοδότες. Από μπαμπά σε παιδί και από παιδί στο επόμενο παιδί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να τελειώσουμε. Ευχαριστούμε τους φορείς, τέλος πάντων όλο αυτό που μας ενώνει το αίμα. Θα ήθελα να πω ότι ο Υπουργός Υγείας που βρίσκεται εδώ και έκατσε μέχρι τέλους, αυτό πρέπει να σημειωθεί, γιατί δεν συνηθιζόταν τα προηγούμενα χρόνια. Ξέρετε, δίναμε το παρόν, μας βγάζαν οι φωτογράφοι, τα έχουμε δει δημοσιογράφοι, είμαστε και τα έχουμε ζήσει. Εάν πήρε το μήνυμα, αν είναι ευχαριστημένος και αν ήθελε να προσθέσει κάτι. Είμαστε μια χαρά. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση στη συνέχεια σε όσους μείνουν εδώ και θα παρακαλούσα όμως την Πρόεδρο, ένα τελευταίο ευχαριστούμε την Πρόεδρο, την κυρία Ματσούκα. Εγώ να πω ότι ευχαριστώ όλο τον κόσμο που είναι εδώ, που είναι πολλοί και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό, που ήρθε από πολλά μέρη της Ελλάδας, έκανε αυτόν τον κόπο. Να ευχαριστήσω όλους τους συμμετέχοντες στο πάνελ και την κυρία Μπατζιά που μας συντόνισε. Φυσικά τον Υπουργό που ήρθε και δείχνει έμπρακτα τη στήριξή του. Φυσικά την εταιρεία Βίκος, γιατί μας έκανε μία δωρά η οποία είναι ανεκτήμητη και θα μας βοηθήσει να συγκεντροποιήσουμε τη μεταφορά του αίματος. Και να πω ότι νομίζω ότι το μήνυμα που βγαίνει είναι ένα. Είναι ότι πρέπει να αποκτήσουμε ένα εθνικό στρατηγικό σχέδιο για την αιμοδοσία, το οποίο θα περιλαμβάνει έναν στρατό προσελκυτών, το οποίο θα περιλαμβάνει εκπαίδευση των ανθρώπων στο χώρο τους, για να συνεχίσουν οι ίδιοι τη δουλειά μετά. Δεν έχει νόημα να πηγαίνεις μία φορά σε ένα σχολείο και να λες μια ομιλία. Θα πρέπει ο κόσμος που είναι εκεί να εκπαιδευτεί από εμάς με τον κατάλληλο τρόπο, ώστε να δίνουμε όλοι το ίδιο μήνυμα στην κοινωνία και να βάλουμε όντως την αιμοδοσία μέσα στα σχολεία μας, η νέα γενιά τελειώνοντας, γινόμενη 18, να ξέρει ότι θα πάει να δώσει αίμα. Έτσι θα λυθεί το πρόβλημα, όχι με αιμοδοσία της έκτακτης ανάγκης. Δίνουμε όλοι για όλους, όποτε μπορούμε. Σας ευχαριστώ. Έχει ένα catering στο βάθος και μετά μια πολύ ωραία συναυλία για να περάσουμε καλά. Ευχαριστώ πολύ όλους. Είστε τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.